Καλησπέρα, καλό χειμώνα, καλές ερχόμενες γιορτές. Πολύ μεγάλη τιμή για το Philadelphia Radio και το ΑΕΚ Live να βρίσκεται εδώ στις Ακαδημίες Ντανιέλ Μπατίστα. Στην περιοχή του Μενιδίου. Δεν ξέρω αν είναι Μενίδη εδώ πέρα, κύριε Μπατίστα. Ακριβώς η Μενίδη, Θρακομακεδόνες, Αχαρνές. Τέλος πάντων, είναι πρώτη φορά που έρχομαι εδώ. Είναι μια πολύ μεγάλη τιμή και να έχουμε απέναντι από την κάμερά μας έναν άνθρωπο που έχει γράψει μια πραγματικά εντυπωσιακή ιστορία στον χώρο του ποδοσφαίρου. Στον Εθνικό, στην ΑΕΚ, στον Ολυμπιακό, στον Άρη, ξανά στην ΑΕΚ, στον Άρη πάλι και τέλος πάντων και στην εθνική ομάδα. Θέλω πρώτα απ' όλα να μου πείτε, αφού σας καλωσορίσω, να μου πείτε πόσα χρόνια είμαστε εδώ πέρα. 15-16 χρόνια είμαστε εδώ. Πόσα χρόνια είμαστε εδώ σε αυτό το χώρο? Σε αυτό το χώρο είμαι από το 2008. Από το 2008, έτσι. Ναι, από το 2008. Πολύ ωραία. Πολλά χρόνια εδώ στην Ακαδημία. Πώς γεννήθηκε αυτή η ιδέα να δημιουργήσετε Ακαδημία εδώ, σε αυτή την περιοχή και δεν πήγατε προς Φιλαδέλφια, προς εκεί, προς εκείνη τη μεριά? Καταρχήν, καλώς ορίζουμε στην. Βεβαίως, να είστε πάντα καλά. Τα είπα εγώ στην αρχή. Είναι Philadelphia Radio και ΑΕΚ Live. Philadelphia Radio, ΑΕΚ Live. Το ξέρω, δεν το γνωρίζετε, θα τα μάθετε σιγά σιγά κι εσείς. Κοίτα, συμπτωματικά ήρθα εδώ, γιατί το είχε ένας φίλος μου, ο Νίκος Παπαδόπουλος. Ναι. Και τον έφτιαξε ο Νίκο και με προτείναν, ήθελα εγώ να αναλαμβάνω εγώ και να φτιάξω μια ακαδημία που τότε δεν υπήρχε πολλές ακαδημίες εδώ στην περιοχή, εκτός από το Χαρναϊκό που ήξερα εγώ και κάποιες ομάδες από εδώ που ήταν γνωστά και το δημιούργησα από την αρχή και μετά από τότε. Έχω καταφέρει εδώ να τροφοδοτεί πολλούς παίκτες σε σύλλογους όπως η ΑΕΚ, Ολυμπιακός, Παναθηναϊκός. Μπορούμε να αναφέρουμε 2-3 ονόματα παιχτών που έχουν εξελιχθεί, που έχουν πάει σε ψηλότερο επίπεδο? Παίκτες που πήγε σε ψηλό επίπεδο, μπορώ να πω ότι εδώ έχει περάσει, μπορεί να πεις, όταν ήμουν στην ΑΕΚ, παράδειγμα, Καπαϊκούση, έκανε προπόνηση εδώ πολλές φορές με τα παιδιά που ήταν της Ακαδημίας της ΑΕΚ, όπως ο Φούντας, Κλωναρίδης, Γκροντής, και πολλά άλλα παιδιά. Παιδί όπως ο Λεωνίδας, ο Ρώση που έπαιξαν από τον πρωτοεθνική και στην Καλυθέα τα τελευταία χρόνια. Όπως κάποια παιδιά, Μητσόπουλος που έχει πάει, που επιλέξει τότε στο Red Bull από την Ακαδημία μας εδώ. Και αυτή τη στιγμή έχει και ένα παιδί που είναι στην Dortmund που λέγεται Κωστογλου από την Ακαδημία μας εδώ. Είναι από τους καλύτερους παίκτες εκεί και τον έχουν καλέσει στην Εθνική Γερμανία. Πολλούς παίκτες έχουν πάει στην ΑΕΚ που δεν θέλω να αναφέρω τώρα. Τι καλό έχει η Ακαδημία, τι προσφέρει η Ακαδημία, ποιο είναι το κίνητρο που δίνει στα παιδιά και τι προσφέρει για να μπορέσουν να εξελιχθούν αυτοί οι παίκτες? Κοιτάξτε, οι Ακαδημίες πρώτα απ' όλα είναι μια δουλειά που δεν σχετίζει μόνο με το ποδοσφαίρο, θέλει να φτιάξουμε δηλαδή προσωπικότητας, να παιδιά να αποκτούν να μάθουν στην ευγενής άμυλα. Το εφαγωνίζεστε να καλλιεργήσουμε. Να καλλιεργούμε δηλαδή τις αθλητικές αρετές όλες. Τις αθλητικές αρετές. Και αν έχουν τα παιδιά που έχουν την τεχνική που είναι πολύ πιο μπροστά, επιλέγονται από ΠΑΕ συνηθισμένως και πάνε. Έχω πολλούς παίκτες και στο Ολυμπιακός και πρόσφατα ένα παίκτη που ήταν στο Ολυμπιακός, όπως ο Ανδρέας ο Λάλλας, και ένας, πώς το λένε, Γιωργάκης, έχουν αυτές. Νομίζω έχουν γίνει επαγγελματίες Ολυμπιακός που ήταν και από εδώ. Ωραία. Πόσα παιδιά έχουμε εδώ πέρα συνολικά, περίπου στην Ακαδημία? Πόσα παιδιά έχουν πέρασει, χιλιάδες παιδιά. Όχι, φέτος τώρα, αυτή τη χρονιά. Φέτος έχουμε περίπου 180 παιδιά. Σε όλα τα τμήματα, δηλαδή έχετε ποια τμήματα? Ξεκινά από αριστερά, όπως το βλέπεις τα παιδιά. Πολύ μικρούλοι εδώ από 4 χρονών μέχρι 17-18 χρονών. Είναι εδώ στην Ακαδημία. Αντρική ομάδα δεν έχουμε δημιουργήσει. Αντρική ομάδα είχαμε μια συνεργασία με κάποια σύλλογο που λέγεται Νικηφόρο. Ναι, στο Γέρακα. Στο Γέρακα τώρα είναι, αλλά ήταν εδώ κάποια στιγμή μαζί μας. Τώρα είναι στα Γέρακα. Εγώ στη Γέρακα, στην Γλυκά Νερά νομίζω ότι. Γλυκά Νερά, τέλος πάντων. Τα παιδιά παίζανε εκεί κάποια στιγμή σιγά με εθνική, αλλά τώρα έχουμε μόνο μέχρι K17 και κάποια παιδιά που παίζουν στην πρωταθλήματα Τεψανά, στο Καρλίκ, στην Άττικα. Άττικα παντού. Γιατί πάντα έχουμε καλά τμήματα. Πώς προπονητές είστε?
εκτός από εσάς. Είμαστε 5 προπονητές εδώ. Μπορούμε να αναφέρουμε τα ονόματα των άλλων 4. Ναι, εγώ ο Γιώργος ο Μεντής, Ναι. που είμαστε στην εταιρεία εδώ. Είναι και ο Λάμπρος ο Γεωργιάδης εδώ. Ήταν κάποια στιγμή ο Λάμπρος Γιώργης εδώ μαζί μας. Ο συμπαίκτης της Τώρα ΣΥΝΑΕΚ. δεν είναι πια, ναι, Α, δεν είναι, στην ναι, ΣΥΝΑΕΚ. ναι. Έχει περάσει από ο Γιάννης ο Μιλόπουλος που ήταν. Βέβαια, παλιός και της ΑΕΚ, έχει παίξει και στην ΑΕΚ αυτό. Πώς το ξέρω. Είναι εδώ μαζί. Μεγαλώσαμε στην ΑΕΚ, λέτε να μην τα ξέρω. Ο Αποστόλης που είναι ένα παιδί που ήταν της Ακαδημίας του ΠΑΟΚ και έχει παίξει στην Άουσα, εποχή του Τσάρτα και τον. Το ξέρω, του Λάκη. Τσάρτα, Λάκη και με Καραπατή προπονητή. Το ξέρω, ναι. Έχουμε άνθρωπος, ο Παύλος ο Δράκος που έχει περάσει από εδώ, ένας καθηγητής. Μια χαρά. Πολύ καλούς εκπαιδευτές, δηλαδή ο Τσιόλης. Ο γιος του Τσιόλη, ο γιος του. Ο Τσιόλης είναι ένας, ο Κώστος Τσιόλης που είναι ένας συνεκπαιδευτήρι εδώ είναι εδώ στην Πάνες σχολείο που είναι. Ήταν πολύ καλός προπονητής, παιδαγωγός στα μικρά παιδιά. Τους ετοιμάζε καλά μετά μεγαλώνοντας φτιάχναμε και καλά τμήματα, ξέρω εγώ, και γενικά εκπαιδεύομαστε τα παιδιά σωστά. Και αυτό και βρίσκουν συνήθως εδώ οι ομάδες που ψάχνουν για ταλεντάκια μικρά. Έρχονται και μας παίρνουν τα παιδιά. Δηλαδή, πέρσι ο Γιάκη μας πήρε 3 παίκτες, ο Παναγιώτης μας πήρε 4 παίκτες. Με αυτόν τον τρόπο μας χαλάνε και τα τμήματα, να ξέρεις. Μας χαλάνε τα τμήματα που φτιάχνουμε εμείς. Και στην ουσία δεν έχουμε και τίποτα κέρδος από αυτή την ιστορία. Απλά. Προάγουμε τον αθλητισμό δηλαδή. Τον αθλητισμό, ναι. Και πάντα πάλι έχουμε φουρνιά, έχουμε μικρά τα παιδιά εδώ. Και πάντα πάλι φτιάχνουμε και καλούς παίκτες. Καλούς χαρακτήρες. 2 γήπεδα υπάρχουν εδώ. 2 γήπεδα. Ένα γήπεδο που τον χωρίζουμε σε 3 κομμάτια. Ναι. Και γίνεται 2 οκτάρια και 1 εξάρια που παίζουν πρωτάθλημα και εδώ τα βράδια. Ωραία. Και εγώ πολλές φορές παίζω με τους μπαμπάδες εδώ. Παίζετε και εσείς. Σε πόσες ομάδες παίζετε? Εδώ παίζετε, στην ΑΕΚ παίζετε, στον Εθνικός Παλέμαχος παίζετε. Όχι, εγώ έχω πάει πολύ λίγες φορές. Ολυμπιακό δεν πάτε πάντως? Έχω πάει μια φορά. Είχατε πάει? Δεν είμαι πιο πολύ δεμένο με την ΑΕΚ. Να υποθέσω ότι δηλώνετε εξής, έτσι. Είμαι πιο δεμένο με την ΑΕΚ. Έπαιξε πιο πολλά χρόνια στην ΑΕΚ. Εθνικός, δηλώνετε εθνικός. Και σε εθνικός έπαιρασα καλά. Πρόσφατα έπαιξα να πήγαινε εθνικό, αλλά δεν έχω πάει και πολλές φορές γιατί δεν προλαβαίνει χωρίς. Έχω προπόνηση εδώ. Με τις ακαδημίες δεν προλαβαίνει και πολύ. Μόνο με την ΑΕΚ συνήθως πάω. Έχει προτεραιότητα η ΑΕΚ σε ό,τι αφορά ουσιαστικά την προώθηση παιχτών προς εκείνη τη μεριά, ή εσείς έχετε αφήσει εν λευκό αυτή τη διαδικασία? Προτιμάτε την ΑΕΚ δηλαδή, να δώσετε παιχτική? Αν η ΑΕΚ ερχόταν σε μένα και μου έλεγε θέλω να συνεργαστούν, θα το κάνω, αλλά δεν μου έρθει ποτέ η ΑΕΚ να μου πει να συνεργαστούμε, ότι οι παιχτές έχεις αντί να τα στείλω. Δεν έχει ούτε τώρα με τον Λιόπουλο, ούτε με Μελισσανίδη, ούτε με Ντέμι, ούτε με κανέναν. Ούτε με Αδαμίδη, ούτε με κανέναν δηλαδή. Μόνο με τον Αδαμίδης είχα συνεργασία. Ναι, μόνο με τον Αδαμίδης. Με εκτιμούσε πολύ και κανένας άλλος. Δηλαδή ούτε ο Μελισσανίδης έχει έρθει εδώ, ούτε ο Λιόπουλος να συνεργαστείτε τίποτα, έτσι. Ούτε η Λιόπουλος τώρα, ούτε αυτό το χρονικό διάστημα που είναι καινούριος. Πώς βλέπετε τη νέα τάξη πραγμάτων στην ΑΕΚ τώρα με τον καινούριο πρόεδρο που δίνει πολλά λεφτά, που φέρνει καλούς παίχτες, αστέρες φέρνει στην ΑΕΚ τώρα και πάει και για άλλους παίχτες να φέρει? Φέρει μεγάλο αστέρο όπως ο Μαρσιάλ και ο Λαμέλα. Κοϊτά Περέιρα είναι καλή παίχτες. Κοϊτά Περέιρα δηλαδή έχει φέρει ονόματα, αλλά κάποια πιστεύω ότι κάνουν κάποιες μεταγραφές πιστεύω μπορεί να μην χρειαζόταν για την ΑΕΚ, γιατί υπήρχε παίκτες με τις ίδιες θέσεις, ειδικά από αριστερή πλευρά και δεξί πλευρά. Η ΑΕΚ αυτή τη στιγμή πιστεύω ότι έχει 8 παίκτες που διεκδικούν αυτές τις θέσεις. Στα εξτρέμ λέτε τώρα. Έχει Τζούμπερ, Ιλιάντσεν. Τέλος ο Τζούμπερ έφεγε, πήγε στη Ζηρίχη. Πάλι καλά, γιατί πρέπει να αδειάζουν κάποιους που δεν παίζουν, δεν μπορούν να κρατάνε θέσεις εκεί στην Ελλάδα. Σωστός. Ποιος άλλος, έχει τον Ελίασον, έχει τον Φερνάντες, τον Κατσίνοβιτς, τον Κοϊτά. Και ο Λαμέλα παίζει από εκεί, από την άκρη. Και ο Μαρσιάλ παίζει στην άκρη. Αλλά και ο Λιβάη αν χρειαστεί. Και ο Λιβάη αν χρειαστεί. Και παίζει πάρα πολύ καλά από τις άκρια και σε τερφόρ παίζει καλά και άκρη παίζει καλά. Αλλά δηλαδή 8 παίκτες δεν χρειάζεται. Πρέπει να αδειάζει κάποιος από εκεί. Γιατί είναι υπερβολικά. Να ορίζει κάποιο παίκτη κάπου που χρειάζεται περισσότερο. Πού χρειάζεται παίκτη η ΑΕΚ, κατά τη γνώμη σας? Εγώ λέω στα 2 αμυντικά άκρα. Εγώ λέω αριστερό και δεξί μπακ.
Γιατί, εγώ πιστεύω ότι. Είναι καλή ο Πίλιος με το Ρότα. Ο... Για να πάρουμε πρωτάθλημα, λέμε τώρα, όχι για μια εκαπή. Ο Ρότα είναι πολύ καλός. Δεξιμπάκ. Ο Πίλιος σας αρέσει αριστερά? Ο Πίλιος είναι νεαρός, είναι πολύ ταχύ, δυναμικός, πολύ καλός, αλλά δεν ξέρω, είναι εξαρτάται τι θέλει η ομάδα. Εσείς, αν ήσασταν μεγαλομέτωχος, πού θα παίρνατε παίχτη αυτή τη στιγμή ή θα αφήνατε έτσι την ομάδα? Εγώ πιστεύω ότι η ομάδα για το ελληνικό δεδομένο έχει το καλύτερο ρόστερ στην Ελλάδα. Συμφωνώ. Αλλά πρέπει να αποδείξει νοή μέσα στο γήπεδο, γιατί μέσα στο γήπεδο αποδεικνύω όλα. Ναι. Μπορεί να χρειαστεί ένα αριστερό μπακ καλύτερα, ξέρω εγώ, αλλά αυτό είναι θέμα του προπονητή όμως. Αν πιστεύω ότι αυτός του κάνει την δουλειά καλά, εκεί έχει δύο παίκτες. Έχει τον. Αριστερά, τον Πίλιο και τον Χατζησαφή. Ναι. Αν πιστεύω ότι κάποιοι θέλει κάτι καλύτερα, πρέπει κάποιο από αυτούς να αφήσει όμως. Αυτό δεν είναι δουλειά. Ναι, σαφέστατα. Εγώ. Γιατί λέω, έχει. Ναι, καταλαβαίνω. Αλλά εγώ πιστεύω ότι θα χρειαζόταν περισσότερο να παίκτε μεγάλες κλάσεις στον χώρο του κέντρου. Δεκάρι, επιτελικό μέσο. Δεκάρι, επιτελικό ή ένα αμυντικό χαφ. Ένα Ελμάγκο, τσάρτα δηλαδή. Δεν τα λέγω, τσάρτα δεν. Δεκάρι, δεν ήταν τσάρτα. Δεν τρέχει πολύ, ξέρω εγώ. Αυτό δεν το μένει σήμερα. Φιλέ, θέλει πολύ τρέξιμο εδώ. Θέλω το τσέτ. Θέλει. Ο Κόνσκι. Ένας παίκτης που να μαρκάρει, ένα τύπο Σαμπανάτοβιτς δηλαδή, που να είναι πολύ σκούπα, δυνατός, αλλά και να παίζει και μπάλα όμως, και να κατέχει την μπάλα. Ο Πινέδα δεν κάνει, για μένα είναι πολύ καλός. 13 εκατομμύρια έρχεται το Μεξικό, θα τον δίνατε εσείς ή όχι? 13 εκατομμύρια λένε οι Μεξικανοί τον θέλουν στην ομάδα τη Μεξικανική, εσείς θα τον δίνατε ή όχι? Πρέπει να φύγει. Εγώ λέω δεν πρέπει να φύγει, πρέπει να μείνει ο Πινέδα. Άμα βρουν κάτι καλύτερο να τον δώσουν. Αλλά πρέπει να βρουν κάποιο καλύτερο. Πού να βρουν, τώρα πού να βρουν κάτι καλύτερο? Πού να βρουν κάτι καλύτερο τώρα? Τώρα το Δεκέμβρη μήνα να βρω καλύτερο παίκτη από την Πινέδα. Δεν ξέρω, είδες ότι το ποδόσφαιρο είναι πολύ δύσκολο. Είναι ειδικά το marketing όλα αυτά. Άρα, αν ψάχνουν, ξέρω εγώ, με 13 εκατομμύρια και μπορούν να βρουν ένα παίκτη ή καλύτερα, ας το δίνανε. Αλλά δεν ψάξιμο, ξέρω εγώ, δεν ξέρω. Αυτό. Αυτό είναι το προπονητή. Πάμε στον προπονητή τώρα. Τι γνώμη έχετε, έκλεισε ο κύκλος του ή πρέπει να συνεχίσει? Για μένα, καλός προπονητής. Πολύ καλός. Έφερε την ΑΕΚ ξανά πρωταθλήτρια. Έκανε φοβερή δουλειά την πρώτη χρονιά. Κανείς δεν περιμένει. Έπαιζε ένα τρομερό pressing, παιχνίδι, δυναμικότητα. Αυτό που του αρέσει η φιλανδή της ΑΕΚ επιθετικά. Τώρα όμως τελευταία λίγο μπερδεύει λίγο τα πράγματα, γιατί μήπως το φορτώσουν πολλούς παίκτες. Αυτό ίσως. Και πρέπει να είναι όλοι ευχαριστημένοι και πρέπει να παίξουν. Δεν ξέρω τώρα. Θεωρώ όμως είναι καλός προπονητής. Πρέπει να μείνει δηλαδή κάτι. Δεν μπορεί από μία στιγμή στην άλλη ο Αλμέιντα να ξεχνάει να κάνει προπόνηση ή να μην διαχειρίζει καλά το. Και οι απώλειες πόντων πού οφείλονται? Χάσαμε πολλά μάτσα, αποκλειστήκαμε από την Ευρώπη, χάσαμε από Πανσεραϊκό, από Πανετολικό. Τα μεγάλα πόλη ήταν στην Ευρωπαϊκό που δεν μπήκαμε στα όμιλο του Conference. Του Conference, ναι. Του UEFA. Του αυτό το παλιό του UEFA. Ναι. UEFA League, ξέρω εγώ, ήταν μια πλήγη με την ΑΕΚ, γιατί είχε η ομάδα για να πει, ήταν ο αντίπαλος, δεν ήταν της δυναμικότητας της ΑΕΚ, πιστεύω εγώ, ήταν πιο χαμηλή σαν ομάδα, ήταν σε χαμηλό επίπεδο σαν την ΑΕΚ και εκεί ήταν μεγάλη σφαλιά για την ΑΕΚ στην αρχή του πρωταθλήματος. Αυτό έφερε την ομάδα λίγο πίσω, ειδικά οικονομικά μπορεί να πεις και πρεστής και τα λοιπά. Αυτό τώρα δεν ξέρω τι οφείλεται, είναι. Καλά, μας κρέμασε και ο τερματοφύλακας. Έφαγε γκολ από τη μια εστία στην άλλη και έφαγε και το άλλο τώρα μέσα από τα χέρια του. Μπορούμε να κατηγορήσουμε από ένας παιδί έφαγε ένα γκολ. Τραγικό μπορεί να πει. Τραγικό δεν είναι. Μπορεί να έσωσε κάτι άλλο, αλλά γιατί δεν βάλε και. Δεν είναι μόνο το τερματοφύλακα που παίζει και η επιθετική. Γιατί δεν βάλε ένα γκολ μπροστά. Και γιατί δημιουργήσουν ευκαιρίες. Άρα έπρεπε να πάρει επιθετικό η ΑΕΚ νωρίτερα. Ο Πιερό έπρεπε να έρθει νωρίτερα κάτι. Έτσι δεν είναι? Ξέρω εγώ, αφού ξεκινήσαμε χωρίς τον Πιερό και πέσαμε μόνο με τον Λιβάη Γκαρσία και τον Τζούμπερ επιθετικό με την ΝΟΑ. Ναι, όμως δεν μπορεί να καταλαβαίνω. Ο Τζούμπερ, όταν ήταν ο Τζούμπερ, όλα αυτά η ομάδα λειτουργούσε σωστά. Όταν ο Τζούμπερ χωρίς τον Πιέρο, χωρίς αυτά το προπέρσι, η ομάδα δουλεύει και πολύ σωστά και παίζει πολύ ωραίο ποδοσφαίρο και pressing και όλα αυτά πήγαινε καλά. Τώρα δεν ξέρω τι αλλάξει όμως. Είναι. Κουραστήκανε να αντέξουν, δεν ξέρω. Την προετοιμασία δεν μπορώ να καταλαβαίνω. Είναι θέμα χημεία
Είναι θέμα του προπονητή πώς θα φτιάξει την ομάδα. Εγώ τώρα δεν μπορώ να ξέρω τι έχει γίνει. Και ο Αλμέιδα είναι κοντά, αυτός ξέρει. Υπάρχει τραυματισμούς που πολλές φορές δεν ξέρουμε εμείς από έξω τι γίνεται. Αν ο παίκτης ήταν έτοιμο 100% και έφερνε μια σύγχυση μετά στον κόσμο να αμφισβητεί τον Αλμέιδα κτλ. Εγώ δεν μπορώ να αμφισβητήσω ένα προπονητή που έκανε το double την πρώτη χρονιά που ήρθε να παίξει μια μεγάλη μπάλα. Για μένα να το στηρίξουν. Ωραία. Άρα καλά έκανε ο Μελισσανίδης και του κάνει συμβόλαιο μέχρι το 28 δηλαδή. Συμφωνείτε μαζί του? Για μένα εγώ συμφωνώ, γιατί έδειχνε ότι έπαιξε πολύ καλό ποδοσφαίρο. Δεν ξεχνάμε το παιχνίδι με τη συναγγλή με την Brighton. Με την Brighton, το 3-2. Ναι, τα χάνει και με τη Δύναμο Ζάγκρεπ. Και Δύναμο Ζάγκρεπ. 2-1. Έχει κάνει πολύ μεγάλα παιχνίδια. Με τον Ολυμπιακό του 3-0 στο κύπελο. Ναι, πολύ μεγάλο παιχνίδι. Δεν μπορεί να αμφισβητήσει τον Αλμέιδα. Είναι λάθος. Εντάξει, αν ο Αλμέιδα συνεχίζει να αποτυχεί όπως συμβαίνει στο ποδόσφαιρο, δεν είναι έτσι. Τώρα πάλι μπορεί η ομάδα να πάρει μπρος και να συνεχίζει μέσα στους τίτλους που είναι τώρα. Εδώ στην Ελλάδα πρώτα είναι και κύπελο, είναι μέσα στους στόχους αυτού. Ναι. Να δούμε. Το ότι η ΑΕΚ δεν έχει την ΕΠΟ, το ότι η ΑΕΚ στο παρασκήνιο δεν είναι δυνατή και δεν έχει φωνή στον τύπο, την επηρεάζει αρνητικά. Αυτή τη στιγμή η ΕΠΟ και το παρασκήνιο είναι στον Ολυμπιακό και στον ΠΑΟΚ αυτή τη στιγμή. Είναι κακό αυτό για την ΑΕΚ, κατά τη γνώμη σας? Θα έπρεπε η ΑΕΚ να έχει τον πρώτο λόγο εκεί πέρα? Αυτό, φίλε, δεν είμαι εγώ που τα κρίνω εγώ αυτά. Ναι, αλλά δικήθηκε η ομάδα. Στο Πανετολικό σφαγή, στο Πανσεραϊκό τα ίδια. Αυτός που ήταν ο καλύτερος πρόεδρος για αυτό στο παρασκήνιο, ο Μελισσανίδης. Ο Μελισσανίδης πρέπει να δει συμβουλές στον Ηλιόπουλο. Στην ΕΠΟ δεν έχει ρόλο κανένα, ούτε ο Ηλιόπουλος ούτε ο Μελισσανίδης όμως. Παντός το ποδόσφαιρο δεν παίζει στην ΕΠΟ στο παρασκήνιο, αλλά ξέρουμε όλοι ότι παίζει μεγάλο ρόλο όμως. Αν δεν έχεις πολύ μεγάλο δύναμη στο παρασκήνιο, μπορεί και να επηρεάσει και την ομάδα. Αυτό το ξέρουν όλοι. Είναι ένα φαινόμενο στην Ελλάδα που εγώ το ζήσα από κοντά. Το έστειλα και στην πετσί μου όταν έπαιζε μπάλα. Ζήσατε παράγκα δηλαδή? Από ότι δεν ζήσατε, ξέραμε τι. Χειρότερα από τώρα? Σαφώς, αλλά δεν είχαμε καμία απόδειξη. Δεν μπορούσε να. Όχι, απόδειξη δεν έχουμε. Εγώ ξέρω ότι είχαμε φοβερή ομάδα και πρωταθλήμα δεν πήραμε. Πήρατε ένα? Πήρα ένα πρωτάθλημα του 92, αλλά το καλύτερο ομάδα του 95 που είχαμε, που πήρε το 95-96, που πρέπει να πάρουμε το double, δεν πήραμε. Μπορεί να φταίμε και εμείς ήδη, δεν ξέρω. Και μετά την εποχή του Μπάγεβιτς είχατε πολύ καλή ομάδα, δηλαδή και του Δημητρίου και με το Μπλαχίν και το. Και με το Ραβού συνεχίζουμε. Και με το Ραβού καλή ομάδα. Γιατί είναι η ίδια ομάδα, με το Ραβού συνεχίζουμε την ομάδα καλή, αλλά δεν μπορούσαμε γιατί. Προφανώς δεν μας αφήνουν κιόλας. Ήταν εποχή κόκαλη δηλαδή τότε, αυτό θέλετε να πείτε? Τα πράγματα ήταν ξεκάθαρα ποιος έκανε κουμάντο και δεν μπορούσαμε εμείς να επιβλέπτουμε σε αυτά. Πάμε στο Ριμπάλτα τώρα. Έχουμε ένα τεχνικό διευθυντή παγκόσμιας εμβέλειας. Από Juventus, από ιστορίες φοβερές. Μπορεί να βοηθήσει ως τεχνικός διευθυντής πάρα πολύ την ΑΕΚ? Ήταν αυτό που χρειαζόταν η ΑΕΚ σε αυτή τη θέση? Το ξέρετε, έχετε ψάξει, Δεν ξέρω. Θεωρείτε ότι αυτά τα κλαμπ χρειάζονται ένα τεχνικό διευθυντή τόσο υψηλής ποιότητας ή μπορεί να λειτουργήσουν και έτσι? Ας πούμε, σε άλλες ομάδες δεν υπάρχει τεχνικός διευθυντής. Στον ΠΑΟΚ δεν υπάρχει κάποιος. Είναι ο Λουτσέσκου που τα κάνει όλα. Στην ΑΕΚ υπάρχει ο Αλμέιδα, αλλά υπάρχει και ο Ριμπάλτα που κανονίζει τις μεταγραφικές κινήσεις. Χρειάζεται κάποιος που να έχει πολύ μεγάλες γνωριμίες στο παγκόσμιο το ποδοσφαίρο. Για να φέρουν όμως πρέπει να έχει μεγάλα μάτια, αλλά δεν μπορεί να είναι και μόνος του. Θέλει να έχει επιτελείο μεγάλο, να φέρουν παίκτες μεγάλες κλάσεις. Και για μένα προσωπικά ο μεγάλος Σκάνδη, η μεγάλο τεχνικό διευθυντής, είναι αυτός που θα πάρει ένας άγνωστος παίκτης και θα τον κάνει, δηλαδή να είναι περιζήτητη. Να του κάνει ένας παίκτης που δεν έχει αξία, να το κάνει να αποκτήσει αξία, δηλαδή. Ένας άγνωστος που θα έρθει εδώ που δεν το ξέρει κανένας και να κάνει παπάδες στο γήπεδο. Ακριβώς. Όπως έκανε ο Λιβάη Γκαρσία. Δεν τον ήξερε κανείς. Δεν τον ξέρει πολύ ο κόσμος. Και εσάς δεν σας ξέρανε πάρα πολύ όταν ήρθατε στον Εθνικό. Και βάλατε πρώτο γκολ στην ΑΕΚ, έτσι δεν είναι? Όταν πρώτο ήρθατε, πρώτο γκολ στην ΑΕΚ, δεν βάλατε? Αυτό είναι για μένα ο τεχνικός διευθυντής. Να φέρνει παίκτες μη αξίες και να γίνει όμως γνώριμος και να είναι πολύ μεγάλη αξία η παίκτη. Χωρίς να τον έχουν πάρει χαμπάρι άλλοι.
και χωρίς να κοστίζει πολύ. Ακριβώς. Το να πας να μου πάρεις ένα παίκτη, γιατί οι παίκτες μεγάλες αξίες κοστίζουν και πολλά εκατομμύρια. Ναι, και ναι. η ελληνική ομάδα δεν έχει την πολυτέλεια να πάει να πάρει παίκτες από την Barcelona, την Manchester United, που παίζουν στην Ajax κτλ. Γιατί αυτοί οι παίκτες κοστίζουν πολλά λεφτά. Ακριβώς. Πρέπει να πάρεις ένα νεαρός. Για μένα προσωπικά, 19, 20 χρονών, 22, μικρό και να το αναδείξει στην ΑΕΚ. Αυτό είναι η μαγιά. Τώρα το να πάρεις ένα παίκτη που είναι, θέλουμε να μου το φέρεις με πολλά εκατομμύρια, να δεις ο πρόεδρος πολλά εκατομμύρια. Και αν τα πιάσει, ξέρω, και αν έρθει εδώ και δεν έχει όρεξη και έχει φάει 30 τόσο και να έρθει εδώ και δεν παίζει, τι είναι, μια τρύπη στο νερό είναι. Ο Λαμέλα δεν έχει παίξει μέχρι τώρα. Περιμένουμε ή όχι? Πρέπει να περιμένει η ΑΕΚ το Λαμέλα ή όχι? Εγώ θεωρώ είναι πολύ μεγάλος παίκτης, μεγάλη αξία παίκτες. Τον έχω δει, είναι τρομερός σε ποιότητα. Το θέμα είναι να παίξει. Δεν έχει παίξει. Ο κόσμος περιμένει να παίξει. Θεωρείτε ότι πρέπει να μείνει στην ΑΕΚ ή πρέπει να σπάσει το συμβόλαιο και να φύγει? Δεν είναι θέμα δικό μου, είναι θέμα της διοίκησης. Μπορεί να παίξει, μπορεί να προσαρμοστεί αυτός ο παίκτης κάποια στιγμή. Αν δεν προσφέρει το ανάλογο από το περιμένω, πρέπει να φύγει. Μέχρι τώρα δεν έχει προσφέρει. Πρέπει πόσο να περιμένουμε ακόμα? Να περιμένουμε 6 μήνες ακόμα, μέχρι το καλοκαίρι, ας πούμε. Δεν ξέρω τι πρόβλημα έχει και δεν αποδίδει, αλλά πιστεύω ότι μέχρι τώρα δεν έχει αποδίδει ανάλογα με την αξία του. Ναι. Ο Μαρσιάλ έχει πιάσει, προχωράει. Ο Μαρσιάλ πιστεύω ότι είναι σε καλό δρόμο, ξεκίνησε καλά, αλλά έχει πολύ ακόμα να δώσει σε αυτήν. Εγώ περιμένω περισσότερα από το Μαρσιάλ με την αξία. Ο Πιερό σας αρέσει, σας θυμίζει τον εαυτό σας, έτσι βαρύ σεντερφόρ, ας πούμε? Είναι καλός σεντερφόρ, είναι καλός στην περιοχή, είναι τρομερός στην ψηλό παιχνίδι, αλλά είναι ένας σεντερφόρ που πρέπει να τον τροφοδοτούν για να βάλει γκολ. Δεν μπορεί να κάνει από μόνος του φάσεις κτλ. Είναι πολλά σε ψηλό παιχνίδι και πρέπει να παίξει και πολλές φορές με σέντρες, γιατί είναι πολύ καλά στο ψηλό παιχνίδι και είναι καλό να τροφοδοτεί μέσα στην περιοχή όταν κρατάει την μπάλα εκεί, να σπάει την μπάλα κτλ. Λείπει ένας κοντός από την ΑΕΚ μπροστά, ένας Ντέμις, ας πούμε. Έχει ένα ψηλό καλό σαν τον Μπατίστα, αλλά σαν τον Ντέμι δεν έχει όμως. Η Ντέμις ήταν άλλος τύπος παίκτες. Δεν είσαι παίξει καλά με τον Μπατίστα μπροστά. Ο Μπατίστα ήταν all around. Ο Ντέμις ήταν εκεί. Είχε τον Κωστή. Ο Κωστής ήταν περιφερειακός παίκτης, τρομερός. Ο Κωστής ήταν Κρόιφ του ελληνικού ποδόσφαιρου τότε. Αν δεν είχε τραυματιστεί, θα έπαιζε ψηλά, σε ψηλό επίπεδο. Ψηλό επίπεδο, σαφώς. Πού θα πήγαινε? Ο Κωστής ήταν έτοιμο να πάει, όπως ξέρω εγώ, ήταν έτοιμος να πάει στη Paris Saint-Germain ή η Μπαρσελόνα τότε. Είχε υπογράψει στην Άντρελεκ και μετά θα πήγαινε. Μετά, όταν δεν ήταν να δουν το πόδι, αν τα γίνει καλά να το πάρουν. Ο Κωστής θα πήγαινε σε μεγαλύτερη ομάδα τότε, γιατί τον ήθελαν, ήξερα εγώ τον ήθελαν η ομάδα. Γι' αυτό και δεν υπογράψει στην ΑΕΚ τότε που έκανα λάθος για μένα, που πρέπει τότε να υπογράψει στην ΑΕΚ. Μετά, αν γινόταν καλά, να το πουλήσουν οι ΑΕΚ. Δηλαδή ακριβώς. Άρα θέλει η ΑΕΚ να παίξει σαν τον Ντέμι. Ήταν μεγάλο ταλέντο. Μεγαλύτερο ταλέντο για μένα από τους τότε επιφορνία ήταν ο Κωστής. Τρομερός παίκτες και άτυχος. Ναι, πάρα πολύ. Με τον τραυματισμό και δεν έκανε την καριέρα που ονειρευόταν να κάνει ο Κωστής. Κρίμα για τον ελληνικό ποδόσφαιρο όμως τότε. Θα μπορούσε να αποφευχθεί η πτώση στη ΓΑΜΑ Εθνική? Θεωρείτε ότι είναι ρετσινιά για την ΑΕΚ που έπαιξε ΓΑΜΑ Εθνική? Θα έπρεπε ο Μελισσανίδης να την κρατήσει στη Super League με κάποιο τρόπο την ΑΕΚ τότε? Ή δεν εκτιμάτε ότι δεν υπάρχει πρόβλημα? Έπεσε μια χρονιά, θα το ξεχάσουν όλοι, ανέβηκε μετά και δεν θα μπορούσε η ΑΕΚ να φύγει από αυτό τον κικαιώνα προβλημάτων. Κάτι καλά έκανε ο Μελισσανίδης για μένα, γιατί τον έφερε στην ΑΕΚ σε ένα υγιή κατάσταση, έφτιαξε το γήπεδο, έβαλε την ΑΕΚ στον ελίτ του ποδοσφαίρου της Ευρώπης, της Ελλάδας και έφτιαξε ένα γήπεδάρα και τώρα η ΑΕΚ βαδίζεται στα πόδια του, έχει σπίτι. Έχει το καλύτερο γήπεδο στην Ελλάδα. Έχει το καλύτερο γήπεδο, πανέμορφο, μουσείο, είναι attraction για μπορεί να πάει να τον επισκεφτεί σαν έξω στον Αετό, θα γίνει και συναυλία τώρα, θα πάει στο Αβέντο. Πέρα από αυτά, δηλαδή είναι πραγματικά ένα στολίδι που είναι ιστορικό, πας να δεις να μάθεις πράγματα τι είναι πραγματικά ΑΕΚ, που εγώ όταν ήρθα εγώ λέει ο Μανολάς είναι αλήθεια που δεν ήξερα εγώ, να μάθω τι ιστορία της ΑΕΚ, δηλαδή είναι καλά οι παίκτες που έρχονται να μάθουν ιστορία για τι ομάδα παίζεις. Ακριβώς, αυτό είπε και ο Μανολάς. Για να μάθεις τι ομάδα παίζεις, γιατί παίζει αυτή την ομάδα, τι εκπροσωπεί αυτή την ομάδα, γιατί έτσι μπορείς να δεθεί πολύ με την ομάδα και να μην φύγεις και ποτέ. Εσείς φύγατε όμως και μου έκανε εντύπωση αυτό. Μα πρωταθλητής φύγατε από την ΑΕΚ, μια την καλύτερη ομάδα και πήγατε στον Ολυμπιακό. Πώς έγινε αυτό τότε? Έχω πει πολλές φορές. Έχω πει ότι είχα συμφωνήσει να μείνω, αλλά ήρθαν μετά από. Είχαμε εδώ στα χέρια όλα αυτά. Ήρθαν μετά ο κύριος Γενεράκης, ο Γενεράκης και μου είπε ότι κάποιοι δεν θέλουν
να σου δώσουν αυτά που συμφωνήσαμε, Ναι. και δεν μπορώ να σου δώσω αυτά, και λέω αφού συμφωνήσαμε, γιατί έτσι από εγωισμό δηλαδή. Τότε λέω, τότε αποχωρώ δηλαδή με αυτόν τον τρόπο. Δηλαδή. Μετανιώσατε ποτέ που πήγατε Ολυμπιακό ή όχι? Μετανιώσατε που πήγατε Ολυμπιακό ή όχι? Γιατί ζήσατε μια περίεργη εποχή στον Ολυμπιακό, με τα καλά και τα κακά της. Μια κακή στιγμή, άσχημη χρονιά σαν αυτές για τον Ολυμπιακό, μόνο αυτό ήταν τον... Είχατε όμως τη Μονακό, εντάξει, γράψατε ιστορία. Τι, είχατε πρωταγωνιστής, βγάλατε τη σέντρα στο Βαϊτσί, εσείς τη βγάλατε. Τι λίγο είναι αυτό. Δεν με γεμίζει αυτό. Αυτό που γεμίζει μια ομάδα όταν συνδέεσαι με την ομάδα, όταν πάρεις τίτλους. Αν δεν πάρεις τίτλους. Πάρα λίγο να πάρετε το κύπελο. Περάσατε την μπάλα πάνω από το Μανούλα, δεν την περάσατε την μπάλα στον ημιτελικό. Με το σκορεμένο το Μιτσιμπόνα που είχε σοβαρήσει. Εντάξει. Τι να κάνουμε, φίλε. Αυτά είναι. Εντάξει. Η ουσία είναι ότι πήγε σε λάθος εποχή ο Ολυμπιακός. Δεν έπρεπε να φύγει από την Άγιο τότε, πιστεύω εγώ, αλλά απογοητευσμός δεν έφυγε. Δηλαδή δεν ήταν στο χέρι μου. Με τη διοίκηση και δεν ήθελε να με ικανοποιήσουν αυτά που ήθελα εγώ. Ο Μπάκεβιτς σας ήθελε στην ΑΕΚ τότε, το 92. Ο Μπάκεβιτς με ήθελε, πώς δεν με ήθελε. Γιατί μετά που γυρίσατε δεν ήταν ο Μπάκεβιτς στην ΑΕΚ. Όταν γυρίσα εγώ ήταν πάλι ο Μπάκεβιτς. Όχι, ο Μπάκεβιτς ήταν, συγγνώμη, ναι, ο Μπάκεβιτς ήταν και έκατσε 2 χρόνια και μετά ναι, σωστά, έχετε δίκιο. Αν ο Μπάκεβιτς δεν με ήθελε, δεν γυρνάγε επίσης. Ωραία, άρα ήταν θέμα καθαρά δηλαδή με τη διοίκηση, ότι δεν είχε προκύψει η συμφωνία που έπρεπε. Ναι, είχαμε κάνει συμφωνία, αλλά δεν υλοποιήθηκε. Την πήραν πίσω. Η διοίκηση. Για ποιο λόγο, τι έφταξε, ήταν θέμα μανατζαρέων, ήταν θέμα. Θέλω να πάρουν κάποιο. Έκανε κομμάτι τότε, δεν ξέρω, μπορεί να το πει, να του λέγανε ότι δεν είναι πολλά τα χρήματα, δεν ξέρω, κάτι τέτοιο μου είπανε. Και του λέω εντάξει, αφού είναι πολλά τα χρήματα και δεν μπορώ να τα. Πάμε Ολυμπιακό, την Ατλέτικο την είχατε ή όχι? Την Ατλέτικο? Την είχατε, μπορούσατε να περάσετε? Το πήγατε στο 2-1 εκεί με την κεφαλιά του Τσαλουχίδη, πήγε να πάει να γίνει το 2-2 και το τρίτο μετά. Αν περνούσατε την Ατλέτικο θα γράφατε ιστορία τότε. Ήταν πολύ δυνατή ομάδα, δύσκολο. Εντάξει, δεν παίξατε άσχημα όμως. Τώρα δεν θυμάμαι και πολύ αυτό το παιχνίδι με το Ατλέτικο που λες. Ήταν 3-1 το δεύτερο μάτσο. Το πρώτο ήταν 1-1 εδώ. Ναι. Το πρώτο ήταν 1-1. Δύσκολο. Θυμάμαι πολύ δύσκολη έδρα, πολύ δύσκολο παιχνίδι. Δεν θα μπορούσαμε, πιστεύω, ότι δεν θα μπορούσατε να περάσετε. Δεν μπορούσαμε να κάνουμε κάτι καλύτερα, πιστεύω εγώ, σε αυτό το παιχνίδι. Ήταν πολύ καλή ομάδα τότε. Καλύτερος προπονητής που είχατε ποιος ήταν, Μπάκεβιτς, Βλαχίν, ποιος? Ο Μπάκεβιτς ήταν πιο λογικός, πιο καλός από όλους αυτούς, γιατί όλοι που είχαν κάτι μειονέκτημα. Δηλαδή, παράδειγμα, ο Λίμπερ ήταν φοβερός προπονητής. Ναι, εμένα μου άρεσε πάρα πολύ ο Λίμπερ. Πολύ καλός προπονητής, σε ασκησιολόγο, με πάνω όλα αυτά ωραία. Αλλά είχε μειονέκτημα, δεν μιλάγε καλά με τους παίκτες. Δηλαδή, σε μειωνόταν σαν προσωπικότητα. Ναι, σε μειώνε. Ο Μπάκεβιτς ήταν πιο λογικός και ήταν πιο ξυπνός για μένα προσωπικά σε θέμα της και πού αποδίδω παίκτες πραγματικά. Ήξερα ακριβώς πού μπορούσε να παίζει ο καθένας. Αυτό είναι σημαντικό, πολύ σημαντικό στο ποδόσφαιρο. Δηλαδή, δεν μπορώ να το πει εγώ ο Μπατής ότι εγώ δεν θέλω να παίξω εκεί, αλλά θέλω να παίζω εκεί. Σου λέγω καταρχήν ότι τα παίξεις εκεί που σου λέω εγώ. Δηλαδή, εγώ ξέρω που τα παίζεις, δεν μου πεις ότι τα παίζεις. Καταλαβαίνεις. Αυτό είναι πολύ σωστό ο προπονητής. Είχε έξω τους καλύτερους παίκτες κατά τη γνώμη σας τη χρονιά που πήρε το πρωτάθλημα το 92 ή ήταν υπόθεση Μπάκεβιτς τότε που το πήρε? Είχε και το καλύτερο ρόστερ? Δεν είχαμε το καλύτερο ρόστερ. Γιατί? Με Δημητριάδη, Αλεξανδρή μπροστά, εσάς? Πολύ καλό. Πώς? Οφείλεται το πολύ καλή δουλειά που έκανε ο Μπάκεβιτς τότε. Δηλαδή αυτό ήταν ο λόγος. Δεν ήταν ο καλύτερος. Καλύτερος παίκτης είχαμε στο 95-96 για μένα προσωπικά. Με Κερτσπάγια, Κωστής, Τσάρτας, εγώ εκεί. Να φανταστεί ήταν και ο Δημήτρης Σαραβάκης στον πάγκο τότε. Ναι. Είχατε. Ναι. Κασάπης, Μπορμπόκης, που έβαλε τον Μπορμπόκης δεξί μπακ από δεκάρι που ήταν. Σαπανάτοβιτς, Σαβιεύσκι, Τιμούρ. Αυτή η ομάδα ήταν για μένα η καλύτερη ομάδα. Γιατί δεν πήρε πρωτάθλημα, λόγω. Το πήρε ο Παναθηναϊκός τότε, έτσι? Δεν το πήρε. Δεν είχε πολύ μεγάλη δύναμη στα προσκήνια, όπως λέτε τότε. Γι' αυτό. Μακράν, όλος ο κόσμος ξέρει το Γιάννη και παίζει την καλύτερη μπάλα. Μπορεί και εμείς να κάνουμε λάθος παιχνίδι με τον Παναθηναϊκό. Με τον Παναθηναϊκό τι έγινε? Έφταιγε ο Μπάκεβιτς ή όχι? Τώρα ποιος έφταιγε δεν ξέρω. Έγιναν κάποιες αλλαγές που δεν τις περίμενε ο κόσμος. Και εμείς είδαμε. Ο Τσάρτης δεν έδωσε την μπάλα σε μένα. Που ήμουν μόνος μου μπροστά στο τέρμα και πήγα να πλασάρει μόνος του με το Φατζίκ από τα πλάγια. Και ήμουν εγώ μόνος μου. Ήθελα να βγει πρώτο σκόρο. Δηλαδή είναι κάτι πράγματα που πολλές φορές
μπορεί και να μας. Εγώ στο παιχνίδι αυτό ήμουν κουρασμένος. Δεν μπορούσα να τρέχω. Μπορεί να μας κουράζει η προπόνηση που έκανε ο Μπάιβις τότε. Ξέρω εγώ, πολλά μπορούν να φταίει. Αλλά περασμένοι, ξεχασμένοι φιλετέροι. Οι ιστορίες γράφονται αυτά. Αλλά το θέμα είναι ότι. Όλη αυτή τη χρονιά δείξαμε ότι είμαστε μακράν την καλύτερη ομάδα όμως και μπορούσαν να πάρουν το double. Αυτό. Θα μπορούσε η ΑΕΚ να πάρει και παραπάνω πρωταθλήματα. Και 2 και 3. Εγώ έπαιζα εγώ, θα μπορούσα να πάρω παραπάνω πρωταθλήματα. Ναι. Αλλά ήταν το παρασκήνιο. Όλα αυτά και δεν αφήνανε η ομάδα να προχωρήσει, να πάρει τίτλους όπως έπρεπε. Στον Εθνικό κάνατε και εκεί μια καλή καριέρα. Είχατε προπονητή τον Μπάκερ, αν δεν κάνω λάθος, το σχορεμένο. Ναι, το σχορεμένο τον Μπάκερ. Δεν ξέρω τι γνώμη έχετε σχηματίσει για την πορεία σας στον Εθνικό. Γενικά είχατε συνεργαστεί με καλούς προπονητές, είχατε καλές εντυπώσεις. Σας άρεσε η θητεία σας στον Εθνικό? Άμα σου πω ότι το καλύτερο προπονητή δεν μπορεί να το πιστέψεις. Ο καλύτερος προπονητής ήταν ο Ζαβούνας, ο Γεωργιάδης. Σοβαρά? Ο Γεωργιάδης ήταν ο καλύτερος προπονητής που πέρασε στο Εθνικό για μένα προσωπικά. Από την ΑΕΚ, από τον Εθνικό, λέτε τώρα. Ήταν γνωστός στην Ελλάδα. Ναι, πολύ Ολυμπιακός, από πολλές ομάδες. Για μένα ήταν ο καλύτερος προπονητής, ήταν φοβερός προπονητής στην εποχή του. Ναι. Ήταν προπονητής που έκανε τρομερή προπόνηση σε αυτή την εποχή, ναι, που δεν το εκτιμούσαν και τόσο πολύ, πιστεύω εγώ. Εγώ είπα πλάκα μαζί του, αλλά δεν έχει ένα ατύχημα, γιατί όταν ήρθε σε εθνικό, εγώ ήμουν τραυματίστηκε εγώ σε ένα προπόνηση μαζί του στη πλάτη, και δεν μπορούσα να παίξω και δεν μπορούσα να πάρει αποτέλεσμα, δεν το ξαναδιώχνουν. Και ήταν για μένα τρομερός. Ο Πάκερ ήταν ένας καλός άνθρωπος, ναι, αλλά σαν προπονητής γιατί ήταν πολύ. Αποτελέσματα είχε ο Πάκερ και αυτό το λέω. Αποτελέσματα είχε μεν, αλλά. 3-6 με το Παναθηναϊκό, πόσα είχατε βάλει? 2-3, πόσα? 2 γκολ είχα βάλει, 2 assist είχα κάνει. Λίγο είναι αυτό. Εντάξει. 6 γκολ στο Παναθηναϊκό βάλατε, δεν είναι δυνατόν. Ο Εθνικός. Ήταν ένα παιχνίδι. Στο ΆΚΑ μέσα. Ιστορικό που δεν το ξεχνάνε κανένας ποτέ. Αυτά 6 γκολ δεν έχει φάει ποτέ ούτε από τον Ολυμπιακό στην δεν ξέρω. Αλλά δεν ήταν προγραμματισμένα γιατί δεν με ξέρανε τότε και έδειχνε την αξία μου τότε. Πάμε. Έτσι, σωστός. Από εκεί σας είδανε. Εθνικός όμως. Εθνικός έπαιζε την μπάλα της ζωής μου. Έπαιζε μπάλα να ευχαριστήσει το ποδόσφαιρο. Είχε καλούς παίχτες. Καλούς παίχτες, αλλά δεν παίζουμε καλά ομαδικά, αλλά είχαμε τον. Κωτίδης, παιχτάρα. Τον Κωτίδη. Κωτίδης, παιχτάρα, ναι. Θα μπορούσε να γράψει εποχή. Τον ήθελε πολλές φορές, δεν το αφήνω να φύγει. Εντάξει, και λίγο. Ήταν ο Φώτης Παπαδόπουλος, πολύ καλός αμυντικός. Ο Καπόλης στην αμήνη, είναι δυνατός, δυνατά παιδιά. Ο Πίτας, Κατσκογιαννέο, ο Γιωργάρας. Εγώ το πήγαινε, δεν πήγαινε. Εγώ δεν πήγαινε, δεν έπαιξε με το Πίτα ο Φραγικός. Είχε φύγει. Ο Γιάννης και ο Παναγιώτης. Η Λούγκα Κοβάσεβιτς προλάβατε? Η Λούγκα πρόλαβε η Λούγκα. Τρομερός παίκτης ο Λούγκα. Αρχικός εθνικής αέρας στο Μουντιάλ ήταν ο Λούγκα. Τρομερός ο Λούγκα. Είχε ο Τσούξος καλός. Ο Τσούξος καλός. Είχε πίσω το σχορεμένο τον Κάραλιτς, τερματοφύλακα, έχει πεθάνει ο Κάραλιτς. Όχι, ο Κάραλιτς ήταν. Δεν είχε φύγει ο Κάραλιτς. Είχε παρατήσει την εγώ. Ήταν ο Ντοξάκης με τον Ανάση Καραγιώργης. Είχε τον. Ο Τρίφωνας ήταν καλός. Ο Τρίφωνας που έχει το εστιατόριο τώρα το ψηφολείο στο Μπουρνάζι. Ο Δημητρόπουλος είχε, εντάξει, είχε καλούς παίκτες. Ήταν ο Αντωνόπουλος, ήταν, ναι, βέβαια. Που πήγε μετά στο ΠΑΟΚ. Που πήγε στον ΠΑΟΚ, βεβαίως. Λοιπόν, πάμε το Τωρίνο τώρα. Βάλατε την κολάρα με την Τωρίνο. Και θα μπορούσε η ομάδα να περάσει με την ΑΕΚ τότε? Θα μπορούσε να περάσει άνετα με την Τωρίνο. Εγώ πιστεύω ότι η ΑΕΚ δεν πέρασε τότε γιατί δεν υπήρξε ο Μανολάς στο πρώτο παιχνίδι. Σίγουρα. Πολλοί λένε ότι έφταιγε ο Μίνου. Που κάνει την έξοδο στο 1 γκολ. Για μένα ότι δεν έπαιξε ο Μανολάς σε αυτό το παιχνίδι και φάγαμε 2 γκολ από κεφαλιά του Καζαγκράντε που ήταν ο Μανολάς, δεν υπήρχε περίπτωση να φάμε αυτά τα 2 γκολ. Και δεν πιστεύω ότι αν ήταν ο Μανολάς στο πρώτο παιχνίδι τα κερδάγαμε. Και χάσαμε ένα 0 εκεί στο Τωρίνο. Η Τωρίνο τότε δεν ήταν λίγα, είχε μια ομαδάρα. Λεντίνη, είχε τον Μάρτιν Βάσκας, ήρθε τον Ένζο Σίφο, δηλαδή τους καλύτερους ξένους τότε, πολύ καλούς ξένους εδώ στην Ιταλία που ήταν μόνο 3 μπορούσε να παίξει, αλλά είχε και πολλούς Ιταλούς καλούς, όπως ο Λεντίνη που ήταν το μεγαλύτερο μεταγραφή τότε, από το Τωρίνο στο Μιλάν ήταν ο Λεντίνη, ο πιο ακριβώς παίκτης στον κόσμο τότε στο Μιλάν. Μαρσέη. Την πήγαμε μια χαρά. Βάζουμε γκολ, κανονικό γκολ με τον Πατίκα. Και δοκάρι ο Κόνσκι. Και δοκάρι και μας ακυρώσαν ένα κανονικό γκολ, το θυμάσαι? Το θυμάμαι, Πατίκα. Τα πίτα μαφιόζοι. Και στο δεύτερο παιχνίδι τους έχουμε μια χαρά. Ναι.
Και πέφτουν τα μπουκάλια μέσα και γίνεται ιστορία και έρχεται 1-1 το μάτσι. Και προηγούνται αυτοί και σοφαρίζει ο Σαββέσκι με πέναλτι. Μπορούσαμε να περάσουμε τη Μαρσέη. Θα μπορούσαμε. Αλλά εντάξει, είναι συγκυρία σε ποδοσφαίρι. Ήταν ομαδάρα η Μαρσέη με Φλατζέσκολη μέσα, έτσι. Δεν μιλάμε τώρα για αστεία. Με Ταπί πρόεδρο. Ταπί, πολλά λεφτά. Ναι, ακριβώς. Από τα μεγαλύτερα μπατζέτ στην Ευρώπη τότε. Εμείς είχαμε παίξει μεγάλο παιχνίδι με την ΑΕΚ. Ναι. Ένας άλλος παίκτης που μου άρεσε πάρα πολύ συμπαίκτης και θέλω τη γνώμη σας γι' αυτό, ο οποίος χάθηκε στην πορεία για προσωπικούς λόγους, είναι ο Γιώργος ο Χριστοδούλου. Το θυμάστε? Το παιδί ήταν εντάξει, έχει πρόβλημα. Έχει δικά του προβλήματα, εντάξει. Δικά του προβλήματα και κάποιους παίκτες θέλουν και λίγο καθοδήγηση από κάποιους δίπλα τους. Ο Χριστοδούλου θέλει βοήθεια κάποιος να τον συγκρατήσει, γιατί έχει μπλέξει με παρέες περίεργες, μπλέξει με άσχημες παρέες. Όλοι το ξέρουμε, δεν θέλω να πω τι κάνει. Το παιδί ήταν πολύ μεγάλο ταλέντο. Μην το ζητάμε, ήταν τρομερός παίκτης. Θα έπαιζε ψηλά, δηλαδή θα πήγαινε και Ευρώπη. Από ψηλό επίπεδο αυτός. Ήταν παίκτης να παίξει δυνατό παιδί. Δυνατός καρδιά, δηλαδή έχει φυσικές δυνάμεις δηλαδή. Αλλά δεν τα καταφέρει γιατί μπλέξει με παρέες και δεν ήταν επαγγελματίες, δεν συγκεντρώνονταν να παίξει ποδόσφαιρο. Ήταν λίγο αλλού το κεφάλι του δηλαδή. Καλύτερο μάτς που θυμάστε εσείς? Με την ΑΕΚ περισσότερο, εντάξει, δεν θα πω για άλλες ομάδες. Με την ΑΕΚ ένα μάτς που θυμάστε εσείς ότι σας έχει μείνει ανεξίτηλα χαραγμένο στη μνήμη σας. Δηλαδή θεωρείτε ότι ήταν το καλύτερο παιχνίδι που έχετε κάνει. Είτε έχετε βάλει γκολ, είτε έχετε βάλει ένα, είτε βάλει δύο, είτε δεν έχετε σκοράρει, οτιδήποτε. Ένα που θυμάμαι εγώ ήταν το 2-0 με τον Πλαχίν που κάνατε εσείς την κεφαλιά στο 1 και σκοράρει ο Ντέμις μετά στη Φιλαδέλφια. Ένα άλλο που θυμάμαι ήταν στη Ρόδο, τελευταίο λεπτό. Το καλύτερο παιχνίδι είναι το παιχνίδι το 3-2, το 3-1 στο Ολυμπιακό Στάδιο με το Ολυμπιακό Στάδιο στην Άγια, το πρώτο παιχνίδι που ήταν ο Ολυμπιακός. Ναι, με το γκολ του Κωστή, το κεφαλιά στο στο κύπελο. Ένα του Κωστή, δύο δικό μου. Δύο είχατε βάλει εσείς, μπράβο. Αυτό. Και μας πέταξε δύο παίκτες έξω. Τελειώσαμε 9. Υπάρχει και στο κύπελο ένα παιχνίδι που πάλι γίνεται το ίδιο. Δύο χρόνια μετά στη Φιλαδέλφια που μειώνει ο Αλεξανδρής στο τέλος και μετά κερδίζει η ΑΕΚ 1-0 με Ντέμι. Εγώ έβαλα το. Και ο Κασάπης το άλλο νομίζω. Και παίζουμε με 10 παίκτες από 35 το πρώτο ημίχρονο. Απίστευτα πράγματα. Видите τι ομάδα είχαμε τότε. Φοβερή ομάδα πραγματικά. Και τους κερδίσαμε μέσα στον κρίσιμο Ολυμπιακό, μέσα στον Καρασκάκη, ένα γκολ του Δεμή που τους πέρασε όλο και σπαγιά από τον αριστερή πλευρά και έδωσε μαζί. Το 1-0 το θυμάμαι. Επίσης, καλύτερος συμπαίκτης μπροστά για σας ποιος ήτανε? Ή έχετε παίξει με πολύ πολύ ψηλής ποιότητας παίκτες. Δηλαδή, ας πούμε, έχετε παίξει με Ήβιτς, έχει μαζί. Έχετε παίξει με Ντέμι. Έχετε παίξει με Ήβιτς, βεβαίως. Έχετε παίξει με Ντέμι. Ναι, στον Ολυμπιακό δεν έχει σημασία. Έχετε παίξει με Ντέμι. Έχετε παίξει. Εντάξει, ο Κωστής ήταν περιφερειακός. Τέλος πάντων, έχετε παίξει με πάρα πολλούς, έτσι. Καλύτερος ποιος ήταν για σας? Έχετε παίξει με Αλεξανδρή, έχετε παίξει με Δημητριάδη, έχετε παίξει με πολύ υψηλής ποιότητας παίκτες. Καλύτερο δίδυμο έκανε με τον Νικολαίδη, πιστεύω εγώ. Ναι, γιατί είναι ένας ψηλός και ένας κοντός. Γιατί αυτός ήταν πιο φρουδοριστός και εγώ ήμουν πιο περιφερειακός και ταιριαζόμαστε λίγο πιο καλά στο παιχνίδι μαζί. Του έκανε κακό του Ντέμι που πήρε την ΑΕΚ ή όχι? Θα έπρεπε να μείνει μόνο ποδοσφαιριστής και να μην ασχοληθεί διοικητικά με την ομάδα? Πήγε πίσω, πείτε μας τώρα, αυτό έχει σημασία τώρα. Εντάξει, μπορεί να κάνει λάθος ο Ντέμι, δεν μπορεί να μην έχει την. Γιατί το να διαχειρίζει μια ομάδα ποδοσφαίρου, να διαχειρίζει κατανοητό, έχει πολύ μυαλό, επιχειρηματικό μυαλό, όχι ποδοσφαιρικό μυαλό. Ακριβώς. Μπορεί να έχει κάνει λάθος στο θέμα της πώς να διαχειρίζεσαι σαν επιχείρηση την ομάδα, δηλαδή στο θέμα του marketing κτλ. Να έχει κάνει λάθος, εντάξει. Δεν το συζητάμε. Ως παίκτης ήταν καταπληκτικός. Δεν το συζητάμε αυτό το πράγμα, φυσικά εννοείται. Κοιτάξτε, έχω παίξει με πολύ καλούς παίκτες, αλλά για μένα προσωπικά ο Κόντσκι και ο Τιμούρ και Σπαγιά ήταν από τους καλύτερους που έχω παίξει. Ο Τιμούρ ήταν τρομερός παίκτης. Ο Τιμούρ ήταν μέσος βέβαια. Μαζί του ήταν τρομεράς. Τους αδειάσεις το έπαιρνε. Δεν υπάρχει τους παίκτες πια. Παίρνει την μπάρα και τους πέρναγε. Όποιον έβρες μπροστά του τους πέρναγε και δημιουργούσαμε ρυθμιτική περιοχή. Ο Κόντσκι ήταν όμως ένας Μαραντόνα του Βαλκάνι που λέγανε. Ο Μαραντόνα του Βαλκάνι. Το λέγανε για το Χάτζι αυτό, αλλά δεν ήταν ο Κόντσκι. Και τον Κόντσκι το λέγανε μετά. Ήταν τρομερός παίκτης. Δεν το συζητάμε. Μιλάμε τεχνικά, χαρακτηριστικά, μυαλό. Τρομερό. Φάουλ βάραγε, σούτσι μακρινή. Αριστεροποντάρε θανάτο. Κοντρόλ φοβερό. Καλύτερος ξένος στη Γερμανία. Τι μου λες τώρα. Τι που δεν θα άρεξε εγώ τότε και τα ρεπλέσια στον Ολυμπιακό. Εντάξει, ο Ντέταρ δεν έκανε τόσο μεγάλη καριέρα στον Ολυμπιακό. Στην Ευρώπη δεν έκανε καριέρα. Στον Ολυμπιακό
στη Ευρωπαϊκή, ήταν τρομερός παίκτης. Εντάξει, ναι, αλλά στον Ολυμπιακό δεν έπαιξε τόσο πολύ. Φαντάζομαι ότι ο Κόνσκι τι παίκτης ήταν, φίλε, δεν το συζητάμε. Τον φάγαν τα μπουζούκια, ναι ή όχι? Εντάξει, αφού ήρθε από την Γερμανία δεν τον νοιάζει. Μα τελευταία χρόνια δεν έπαιξε ο Κόνσκι, να λέμε την αλήθεια. Δεν τον νοιάζει μετά, μωρέ. Εντάξει, το παιδί ήταν τώρα και την νυχτερινή ζωή, τώρα τη ζωή στην Αθήνα, τρελάθηκε από εδώ, πήγαν στα μπουζούκια, χόρευε. Εντάξει, έκανε πολλά. Έκανε πολλά τέτοια. Είχε τον λατινικό ταπεραμέντο, παρόλο που ήταν από την Πολωνία. Το λατινικό ταπεραμέντο. Λοιπόν, ένας άλλος επιθετικός με μένα μου άρεσε πάρα πολύ, αλλά το προλάβατε στην ΑΕΚ. Νομίζω ήταν ο Κρίστο Φερέ, το θυμάστε? Κρίστο Φερέ. Κρίστοφερ Ρε. Α, ωραία. Ναι, ο τρελός. Α, μαζί μου ήρθε. Εντάξει. Προσόντα είχε. Προσόντα, όχι, δεν έκανε και πολλά. Όχι, δεν έκατσε 6 μήνες, αλλά είχε προσόντα όμως. Έχει προσόντα. Εντάξει, είχε ένα εκτόπισμα μέχρι. Δεν αφήσει κάτι. Από τη Μάτζεστερ ήρθε. Ναι, δεν αφήσει ή κάτι. Από την Arsenal, δεν θυμάμαι. Δεν θυμάμαι, Arsenal νομίζω. Δεν άφηνε κάτι όμως στους φίλους του Σάι ότι έκανε κάτι. Όχι, εντάξει. Δεν το ποδόσφαιρο μπορεί να παίξει Manchester United, ο Liverpool, ο Barcelona. Όπως ένας πήρε την Barcelona, τι έκανε στην ΑΕΚ, τίποτα. Πήρε ένα σωρό λεφτά και τίποτα. Ο Τσίριτς τότε. Ο Τσίριτς, ναι. Και ο Τσίριτς ήταν μεγάλος παίκτης, εντάξει, τεράστιος. Αλλά δεν έπαιξε στην ΑΕΚ. Τι πήρε μεγάλο και δεν είναι μικρός. Και ο Ραμπρεστατράτανα ήταν μεγάλος και δεν έπαιξε. Το θέμα είναι να αφήσει εποχή. Όπως ήρθε ο Τζοβάν εδώ και άφησε που είσαι Ολυμπιακός. Πες ο Ριβάλντο και κάνει πράγματα παρόλο που ήρθε μεγάλος. Αυτοί είναι παίκτες, φίλε. Τι μου λες τώρα, αυτοί που αφήνουν. Που αφήνουν το στίγμα τους. Το στίγμα τους, ναι. Ακριβώς. Άρα καλύτερος ξένος που πέρασε από την ΑΕΚ για εσάς είναι ο Κετσπάγια με τον Οκόνς και αυτοί οι δύο δηλαδή. Για μένα είναι. Αυτοί οι δύο. Όχι, ο Σαβιεύσκι δεν μπορεί να είναι. Εντάξει, ο Σαβιεύσκι είναι. Δεν αφισβητήσει τον αξία του Σαβιεύσκι, αλλά αυτοί οι δύο ήταν σαν διαματικό. Δηλαδή, ο Σαβιεύσκι ήταν μηχανή, τρέχει πάρα πολύ πάνω κάτω. Δεν το συζητάω. Τρομερός παίκτης ο Σαβιεύσκι. Αλλά αυτοί είναι σαν διαματικός παίκτης να αφήνει τον κόσμο να ξέχαστε πράγματα. Ο Τιμούρη κάνει για μένα τρομερά πράγματα. Αλλά ο Κόνσκι, τρομερός ντρίμπλες, το κοντρόλ της μπάλας που βγάζει την μπάλα ήταν άλλο πράγματα. Δεν το συζητάμε. Εντάξει, σαφέστατα, εννοείται. Από εκεί και πέρα, ως προπονητής περάσατε και από τις ακαδημίες της ΑΕΚ. Αλλά γιατί αποχωρήσατε, τι προέκυψε τότε, ήταν οικονομικό το πρόβλημα τότε που φύγατε από την ομάδα? Γιατί είχατε κάτσει κάποια χρόνια στην ΑΕΚ, ήσασταν στις ακαδημίες. Απλά δεν με θέλανε, δεν ξέρω. Ποιος σας ήθελε? Ήταν η εποχή Μελισσανίδη τότε νομίζω. Ο ίδιος σας ήθελε, τι σας είπε? Δεν ξέρω, δηλαδή σας ανακοινώσαν ότι σταματάει η συνεργασία και τέλος. Τουλάχιστον έχετε κρεμότητες ή τις έχετε λύσει? Εντάξει είστε. Ενώ οικονομικές. Όταν έφυγε από την ΑΕΚ με χρωστάγανε η εποχή του η διοίκηση που έπεσε η ομάδα με χρωστάγανε, ποτέ δεν έκανε κάτι για να πάρω τα λεφτά που με χρωστάγανε. Τα χαρίσατε δηλαδή? Τι να χαρίσετε? Τα χαρίσανε. Αυτό δεν είναι κακό έτσι. Τα χαρίσανε. Απλά πήγε λίγο τον Δημητρέλος, ο Ανδρέας. Ο δικαστήριο κάποια στιγμή, γιατί με απαξιωνόταν όταν ήταν στην ΑΕΚ. Δεν είχε καθόλου σημασία, δηλαδή απλά δεν συμπεριφέρεται σωστά. Ήταν και ο Μαύρος ο Δεσσινάκη. Δεν ξέρω τι σχέση είχατε με το Θωμά. Με το Θωμά είχαμε καλές σχέσεις. Το Θωμά πήγε στην εποχή ότι η ΑΕΚ έχει τα προβλήματα αυτό. Δηλαδή στην ουσία. Έκανε καλό ο Θωμά του, μπλέχτηκε με την ΑΕΚ ή του έκανε κακό, τι λέτε? Κακό το κάνει. Για μένα δεν έπρεπε να μπλέξει αυτή τη στιγμή. Για ποιο λόγο? Γιατί η ΑΕΚ έχει πολύ μεγάλο πρόβλημα. Δεν σωνόταν η ΑΕΚ με τίποτα τότε. Ο μόνος άνθρωπος που μπορούσε να σωνεί ήταν ο Μιλισανίδης, όπως έκανε. Δεν ξέρω τώρα, λένε ότι. Δεν ξέρω την αλήθεια πώς έγινε που η ΑΕΚ έπεσε. Λένε ότι ο Μιλισανίδης τον έκανε να πέσει. Στη Β' Εθνική δεν ξέρω. Στη Γάμα ναι. Στη Γάμα αφού το ένα κοινωνικό ίδιο. Στη Γάμα αυτός αποφάσισε να πάει η ομάδα στη Γάμα. Εννοείται. Για να μην μπορέσει να πληρώσει όλα τα χρέη, να διαγραφούν. Για τη Γάμα λέω. Για τη Β' δεν ξέρω. Για τη Β' εντάξει, μπορεί να πέσει. Μπορεί να κάνει σωστό ρε φίλε. Για να μπορεί η ΑΕΚ να φύγει από αυτά. Γιατί πώς θα πληρώσει 200 εκατομμύρια ευρώ. Εντάξει, έχει ο Μελισσανίδης λεφτά, δεν είναι αυτό. Να πληρώσει 200 εκατομμύρια ευρώ. Μπορούσε να κάνει μια ρύθμιση. Μελισσανίδης, κάνε μια διαγραφή. Γιατί δεν κάνει μια διαγραφή? Τα 100 και τα 100 να τα ρυθμίσει. Γιατί να δίνει τα λεφτά που αυτό, πώς λες, και να μην έδινε στο γήπεδο πώς έφτιαχνε το γήπεδο. Παράδειγμα λέω. Έδωσε και στο γήπεδο μερικά. Δεν ξέρω πώς έδωσε στο γήπεδο. Ούτε εγώ ξέρω. Αλλά κάποια έδωσε. Ουσία η ομάδα ξεχρεώθηκε και έφτιαξε το γήπεδο. Και η ΑΕΚ αυτή τη στιγμή έχει ένα γήπεδο που
γίνει και τελικό του. Εντάξει, σαφές, του Conference League. Το πήρε ο Ολυμπιακός. Δεν πειράζει, δεν είναι κακό. Όχι, καλό είναι. Η ελληνική ομάδα το πήρε. Η ελληνική ομάδα πρέπει να χαρούν ότι πήρε μια ελληνική ομάδα. Ναι, απλά λέω ότι είναι λίγο άκομψο να πα στη Φιλαδέλφια να σηκώσει τώρα τρόπο. Αυτό λέω. Απλά είναι όταν δύο μεγάλες ομάδες δεν το δείχνουν ο ένας να πάρει την επιτυχία από τον άλλο. Αυτό είναι λίγο νοοτροπία των φιλατών που δεν το δείχνει κανένας σε καμία κράτος στη γη. Κανένας δεν το δέχεται. Εντάξει, όμως είναι ένα καλό τελικό ποδόσφαιρο όμως. Εσείς όταν παίζατε στον Ολυμπιακό, πώς σας αντιμετώπιζε ο κόσμος της ΑΕΚ? Είχατε προβλήματα με τον κόσμο της ΑΕΚ όταν παίζατε στον Ολυμπιακό? Επειδή είχατε περάσει 3 χρόνια, είχατε συνδέσει το όνομά σας με πολλές επιτυχίες. Γενικά είχατε πολλές. Εγώ, ας πούμε, δεν θυμάμαι πολλές αποδοκιμασίες. Περισσότερες θυμάμαι στον Αλεξανδρή παρά σε εσάς. Δεν είχε πολλές αποδοκιμασίες. Στην αρχή μόνο. Στην αρχή εντάξει, είναι λογικό. Στην αρχή είναι λογικό. Μετά το ξεπεράσανε. Ξέρω εγώ. Και ειδικά όταν γύρισε πίσω στην ΑΕΚ, στην αρχή δεν θέλανε όμως, ήταν λίγο διστακτό. Μετά εντάξει, το ξεπεράσανε. Το ξεπεράσανε, γιατί τους έκανε εγώ να το ξεπεράσανε. Γιατί έδειξα ότι είμαι έτοιμος να αυτό το συναχώρι που προκαλέσει στον κόσμο το ξαναπαρεπίσω. Δηλαδή, λοιπόν. με τις εμφανίσεις μου και ο επαγγελματισμός μου, δηλαδή. Ναι, και τα παιχνίδια που έκανε εγώ, εντάξει. Έκανε κακό στον Ολυμπιακό η θητεία του Αλέφαντο, τι λέτε? Που είναι παρεξηγημένος. Κάποιοι θεωρούν ότι είναι καλός. Εγώ δεν είχα την καλύτερη γνώμη για αυτόν, ας πούμε, προπονητικά. Τώρα εσείς δεν ξέρω τι γνώμη έχετε. Τον εζήσατε. Και ξέρω. Γι' αυτό. Το σίγουρα με τον κύριο. Ο Γκόνιας έχει πει ότι είναι ό,τι χειρότερο υπάρχει, ας πούμε. Ο Καστίγιο έχει πει ότι είναι ό,τι καλύτερο υπάρχει. Πού είναι η αλήθεια, στη μέση? Εντάξει τώρα. Δεν μπορώ να πω κακό έναν τρόπο γιατί έχει φύγει από τη ζωή τώρα, ξέρω εγώ. Προπονητικά μιλάμε, δεν μιλάμε. Προπονητικά δεν ήταν όμως σε τόσο μεγάλο επίπεδο ως μπορεί να πιστεύουν ο κόσμος ότι ήταν για το Ολυμπιακό. Έπαιρε καλά αποτελέσματα στην πρώτη χρονιά που ήρθε εκεί. Τον έφερε ο Κοκάλης τότε, δεν είχαμε προπονητή. Έκανε μια πορεία καλή, μπορεί να πεις. Εντάξει, δεν έκανε και κάτι του ιδιαίτερου. Εγώ περιμένω να ήταν και καλύτερο, γιατί άκουγα ότι ο ομάδας πήγαινε, κάνει καλή δουλειά. Είχε καλούς παίκτες ο Ολυμπιακός τότε. Είχε καλό ρόστερ τη χρονιά εκείνη. Κερδίζαμε μόνο τα ντέρμπι. Δεν ξέρω γιατί όταν μας ήμουν τα ντέρμπι, γιατί έπρεπε να ενωθούμε, δηλαδή να είμαστε λίγο πιο σοβαρά, και στα ντέρμπι κερδάγαμε. Γιατί αυτό αποδεικνύονταν ότι είχαμε καλούς παίκτες, αλλά δεν είχαμε όμως πολύ καλό κλίμα στα αποδυτήρια. Άρα καλύτερο στον Ολυμπιακό για εσάς ήταν ο Μπλαχίν, από Μπλαχίν, Πέτροβιτς και Αλέφαντο και Λίμπρεξ, από τους 4 που είχατε? Για μένα, ναι. Καλύτερος ήταν ο Λίμπρεξ. Για μένα ο Λίμπρεξ και ο Πέτροβιτς ήταν οι καλύτεροι. Οι καλύτεροι, έτσι. Ναι. Ο Μπλαχίν δεν μιλάγε και αυτός καλά με το. Ήταν απόμακρος γενικά. Απόμακρος και. Ναι, το ξέρω. Πρέπει να είσαι και λίγο. Να ακούς και λίγο τον ποδοσφαιριστή, ναι. Και να τον εκτιμάς. Ο προπονητής να εκτιμάει τον ποδοσφαιριστή, ναι. Και να τον ενταρρύνει και να τον. Αν έχει προβλήματα, τον βοηθάς. Όχι να τον ταχώνεις. Ναι, κατάλαβα. Καταλαβαίνεις, ναι. Και με το παραμικρό, ξέρω εγώ. Τέλος πάντων, για μένα ο καλύτερος ήταν ξαναλέω, στο θέμα προπονητική, ξέρω εγώ, ο Λίμπρεξ, αλλά ήταν και αυτός κακός με το θέμα με τους πάντως, σας έχει συμμαζέψει η Μαρσέη πάντως, έτσι, και στην ΑΕΚ και στον Ολυμπιακό. Και στον Ολυμπιακό το παλέψατε στο πρώτο παιχνίδι, στο πρώτο, όχι στο δεύτερο. Στο πρώτο μάτς, στο Καραϊσκάκι το παλέψατε. Ναι, το πρώτο μάτς το παλέψαμε. Και εκεί το παλέψαμε. Εντάξει, πήγε 3-0 μετά όμως. Πήγε 3-0 γιατί, τι να σου πω, είμαι έτοιμος να βάλω γκολ, ξέρω εγώ. Και στην παίρνει ο Αλεξανδρής εκεί την μπάλα. Μα τι είναι αυτό το πράγμα, είναι δυνατόν τώρα? Τώρα θα γινόταν εκεί το 1-1 και όλα παίζονταν. Ήταν 1-2 το πρώτο μάτς, όλα παίζονταν μετά. Εντάξει, ήταν μέχρι τότε. Ναι. Ξενέρωσε τότε μετά. Γιατί ήταν αυτά τα πράγματα που λες, θέλω να πάρω την μπάλα από τα πόδια δικό μου και να βάλει γκολ, να λέω ότι εγώ έβαζα γκολ. Κάτι πράγματα που δεν είναι σωστό, ομαδικότητα, δηλαδή εγωιστής μέχρι να κοιτάει την πάρτη του. Δεν είναι σωστό αυτό. Ήταν έτσι ο Αλεξανδρής, δηλαδή είχε αυτόν τον εγωισμό. Εγώ ήμουν ο πιο σωστός, εγώ έπαιζα για την ομάδα, δεν με νοιάζει εμένα να βάλει γκολ. Εγώ
Άμα ένα παίκτη λέει καλύτερα δεν στολεί την μπάλα πάλι γκολ, γιατί δεν με ενδιαφέρει. Ήθελε να παίξει την ομάδα, να βάλουμε γκολ και να κερδίσουμε. Αυτό είναι το σωστό το ποδοσφαίρο. Βλέπει το ευρωπαϊκό ποδοσφαίρο πώ είναι όλοι. Πάει την μπάλα, βάζει γκολ. Πώ πάει να βλέπει αυτά τα εγωιστικά. Πρέπει να είσαι εγωιστή αλλά με την καλή έννοια. Εκεί που πρέπει να σου τα μια φορά θα συμβεί, γιατί πολλέ φορέ θέλει και εσύ να κάνει δικά σου. Αλλά αυτό τώρα που έκανε ο Σαντιωτή ήταν λίγο τραγικό. Ένα άλλο που μου κάνει εντύπωση είναι ότι ενώ φεύγετε πρωταθλητής από την ΑΕΚ με το στέμμα του πρωταθλητή, πανηγυρικά και πάτε στον Ολυμπιακό, πηγαίνετε από το Ζενίτ στον Αδύρ. Δηλαδή, αρχίζουμε μια περίοδο πολύ κακή, να πέφτουν κορνέδες, να έρχονται στο Ρέντι κόσμος και αυτά. Σκεφτήκατε να φύγετε ποτέ τότε, πριν λήξει το συμβόλαιο, πριν λήξει τριετία? Ναι. Και τι έγινε, για πείτε μας, πώς και δεν φύγατε? Δεν μπορούσα. Γιατί? Είχα συμβόλαιο. Να χαρίσετε μερικά λεφτά και να φύγει. Να τρώτε τώρα τους κορνέδες τώρα και να σας βρίζουν εκεί. Είχε πάρει ο Μελισσανής κάποια στιγμή τηλεφώνημα. Ναι, για πείτε μας και τι σας είπε. Αλλά του είχα πει ότι τι να πάω, του λέει να τα βάλουμε το κόκκαλο. Δεν μπορώ, ρε παιδί. Έχω συμβόλαιο ακόμα και δεν μπορώ να. Δεν ξέρω πώς να σπάσω το συμβόλαιο. Εγώ θέλω να φύγω. Αλλά πώς θα φύγω? Εντάξει, να ζητήσει να φύγει αφού σας κυνηγάει. Ο άλλος μπαίνει στη ζωή. Μα να φύγετε, με αφήνανε. Δεν σας αφήνανε. Εδώ είχε έρθει μια πρόταση από το Μέξικο, την Αμερική του Μέξικο, και να δίνει ο Ολυμπιακός και δεν απαντήσανε ποτέ. Δεν απάντησε ο Ολυμπιακός ποτέ. Είχε μια προτάση από το Μέξικο που είναι αυτός που έφερε τον Εστάι, δεν τρατεί μαζί μου. Τον Εστάι, ο Τίτο λέγονταν, ο μάνατζερ, που εγώ δεν είχα μάνατζερ τίποτα, και που μου φέρνουν προτάσει από το Μέξικο και ο Ολυμπιακός δεν απαντήσανε ποτέ. Δεν απαντήσανε ποτέ. Δεν ξέρω να δουλεύουν, δεν ήξερα από marketing, ξέρω εγώ. Μήπως σας είχαν πολύ ανάγκη, μήπως σας εκτιμούσαν πάρα πολύ στον Ολυμπιακό? Γιατί είχαν και άλλους επιθετικούς. Κάτι και ο Κρίσας, αν θυμάμαι, ένας καλός επιθετικός. Ο Κρίσας δεν ήταν ο Ελεφάντης. Ο Ελεφάντης, μα ήταν φωτιά και διάφορα. Παικτάρας, πολύ καλός δερφόρ και πολύ γρήγορος, καλός και καλό παιδί. Ο Ελεφάντης είναι τι μάλλον ένα παιχνίδι στην δράμα. Ναι. Και από εκεί στο 1-0, στο 0-1 με τον Εστάι τότε. Και τον ακούσαν, ξέρω, και έντοξαν αυτό το παίκτη. Το καταλαβαίνεις τώρα πώς δουλεύουν τώρα στην Ελλάδα. Τώρα. Είναι δυνατόν τώρα ένα τέτοιο παίκτη που πήγε καλά και όλος ο Ολυμπιακός και να τον αφήσουμε? Επειδή λέω ο Αλεφάντης να φύγει, εγώ το μέσα τζίκες δεν όχι, δεν φεύγει το παίκτη αυτό. Πολύ μεγάλος παίκτης, πολύ καλός. Λοιπόν, πάμε και να τελειώσουμε την κουβέντα μας με τον Άρη. Στον Άρη πώς και πήγατε, πώς σας ήρθε να πάτε στον Άρη? Να ανέβετε στη Θεσσαλονίκη? Σας άρεσε η πόλη εκεί πέρα ή απλά? Δεν μ' αρέσει. Δεν γνωρίσατε καμιά Θεσσαλονικιά εκεί πέρα και πήγατε, δεν είναι κανένας κρυφός έργος? Τέλειωσε ο Δημητριάδης τότε από την ΑΕΚ. Ναι. Ήταν τεχνικός, τότε δεν θέλαμε να με διώξατε από την ΑΕΚ με οποιοδήποτε τρόπο. Ναι. Μου έλειξε το συμβόλαιο, ξέρω εγώ. Ο Δημητριάδης ήταν στον Άρη τότε, νομίζω. Στην ΑΕΚ. Στην ΑΕΚ ήταν ο Δημητριάδης τότε που φύγατε? Δεν το θυμάμαι αυτό, νόμιζα ότι ήταν στον Άρη. Είχε τότε ένας προπονητής ο Ζουγκοσλάβος, ήταν ο Τουμπάκοβιτς, ναι. Ο Τουμπάκοβιτς, από τη Παρτιζάν είχε έρθει. Ο Δημητριάδης ήταν. Όχι, δεν είχα την εντύπωση σαν στον Άρη. Τέλος πάντων, για πείτε μας. Να με τελειώσει, εντάξει, οκ, δεν πρόβλημα. Και γιατί δεν του άρεσε, τι πρόβλημα είχε ο Δημητριάδης δηλαδή με εσάς? Γιατί υποτίθεται ότι είχα γεράσει λιγάκι. Τι είχατε γεράσει, μια χαρά είστε. Εδώ και τώρα νέος είστε ακόμα. Τέλος πάντων, πήγατε στον Άρη. Εκεί τι έγινε? Μάταν ότι λήξε το συμβόλαιο με την ΑΕΚ και με πήρε ο Κοντομινάς. Μου λέει θα θέλω πάνω στην ομάδα να με βοηθήσεις. Με ήθελε και ο Παναγιακός στο Πύργο, αλλά προτιμούσε να πάω στον Άρη. Καλά, εντάξει, πιο μεγάλη ομάδα. Πιο μεγάλη ομάδα ο Άρης. Πιο μεγαλύτερη ιστορία. Και πού δεν πήγαινε? Εγώ πήγε στη Θεσσαλονίκη, δεν πάω και σε πόλη Θεσσαλονίκη, ωραία πόλη. Ωραία πόλη Θεσσαλονίκη, έχω μείνει. Αλλά δεν καταφέρει να κάνω κάτι καλά, γιατί ήταν να προπονηθεί ένας τρελάρης από εκεί, δεν ξέρω πού το βρήκανε. Δεν ήταν ο Ανρή Μισέλος φορεμένος, ο Πέτκοβιτς ήταν, ναι. Μιλάμε για το χειρότερο προπονητή που έχω δει στην καριέρα μου. Σοβαρά? Ο χειρότερος προπονητής που έχω δει. Δεν ήξερα που πάει τα 4. Ήταν τη χρονιά που είχατε περάσει την Ελβετική αυτή την ομάδα. Είχατε περάσει μια ομάδα, την Ξαμάξ, νομίζω. Ποια είχατε περάσει τότε? Ή την επόμενη είχατε περάσει? Μιλάμε. Όχι. Καλούς παικτές. Πάντως είχατε Χαριστέα, είχατε Μάτσιο, είχατε Μητσόπουλο, Πανόπουλο, Γαλκίδη πρέπει να είχατε. Είχατε καλούς. Αγαθοκλέους, τότε. Ναι, βέβαια. Είχε καλούς παικτές, αλλά. Ο προπονητής ποιο ήταν το πρόβλημα, δηλαδή δεν έκανε καλή προπόνηση, ήταν άσχετος με την. Άσχετος, δεν έκανε ούτε καλή προπόνηση, δεν ξέρω τι έκανε. Εγώ δεν ξέρω από προπονητή, δεν ξέρω. Δεν ήμουν εκεί. Εμένα δεν με ήθελε καθόλου, δεν ξέρω γιατί. Σοβαρά. Καθόλου και οι παίκτες λέει με ρωτάει. Δηλαδή σας πήρε ο Κοντομινάς, αλλά δεν μίλησε με τον προπονητή. Ο προπονητής δεν σας ήξερε, δεν έψαξε να μάθει τι γίνεται. Δεν ξέρω, φίλε, δεν ξέρω. Ήταν με ένα τεχνικό διευθυντή εκεί, ένα Παναγιωτάκης εκεί, ένα Λαμβούλη.
Ναι, καλά, εντάξει τώρα αυτό. Ναι. Και 6 μήνες μείνατε εκεί πέρα. Sí, έκατσε ένα χρόνο. Α, κάτσατε όλη τη χρονιά. Ένα μισό χρόνο έκατσε. Α, κάτσατε ένα μισό χρόνο. Ναι. Και μετά είχε ένα τραυματισμό στο χόντρο και έκανε 2 εγχειρήσεις στο χόντρο και δεν μπορούσε να συνέρθει. Και έτσι σταματήσει την μπάλα. Με την εθνική ομάδα, τι εντυπώσεις έχετε σχηματίσει γενικά? Θεωρείτε ότι θα μπορούσατε να παίξετε και νωρίτερα, θα μπορούσε να γίνει αυτό? Εντάξει, ήταν και μια δύσκολη. Η Ελλάδα σαφώς θα μπορούσε να παίξει και νωρίτερα. Αλλά η Ελλάδα τότε. Πάει πίσω. Πάει πίσω η Ελλάδα, λέω. Κινείται αργά. Κινείται αργά και δεν είχε παίξει ποτέ κάποιος ξένος και δεν το δέχονταν και τόσο εύκολο, από την αλήθεια. Γι' αυτό το θεωρώ πολύ μεγάλη επιτεύγμα για μένα να παίξω την Εθνική Ελλάδα. Αλλά ήταν για μένα μεγάλη χαρά γιατί ήμουν εδώ, ήξερα, είχα δεθεί πολύ με τους Έλληνες εδώ. Ήμουν σχεδόν Έλληνες, εγώ είμαι μικρός πώς ήμουν. Είχα περάσει, ήμουν ήδη εδώ 8 χρόνια. Ήταν πολύ χαρά για μένα. Δηλαδή, πολύ χαρά για μένα. Βλέπω πώς μιλάγανε στη τηλεόραση γιατί να μην παίζω πατήσει. Είναι καλός παίκτης. Εφόσον με αποδεχόταν και ο κόσμος και οι συμπαίκτες και οι δημοσιογράφοι όλοι. Ήταν μια πολύ μεγάλη χαρά για μένα να κάνω αυτή την επιτυχία, να με αποδεχτούν στην ελληνική. Κατάλαβα. Στην ΑΕΚ πηγαίνετε καθόλου, παρακολουθείτε, πηγαίνετε στην Αγία Σοφιά τώρα? Στο γήπεδο πάτε? Πάω κάπου. Τους βλέπετε μόνο στην ΑΕΚ, πηγαίνετε και σε άλλες ομάδες? Παρακολουθείτε και άλλες ομάδες, πηγαίνετε? Δεν πάω στο γήπεδο. Δεν πάτε γενικά? Εντάξει, έχει λίγο απόγοητευση από την ΑΕΚ γιατί ο τρόπος που με συμπεριφέρονται. Που φύγατε τότε ως προπονητής. Και δεν μας στέλνουν στην ομάδα, δεν ξέρω γιατί. Εντάξει, όλα αυτά. Εγώ πιστεύω ότι είχα δουλέψει πολύ καλά με τα παιδιά. Δηλαδή, στην εποχή που τα 10 χρόνια που ήμουν εκεί, τα 3 χρόνια που ήμουν εκεί, πολλούς παίκτες πήγαν στην πρώτη ομάδα, καταρχήν δεν είχε και πολύ μεγάλη συνθήκες δουλειά. Και από μένα πήγε παίκτες στην πρώτη ομάδα, όπως ο Φούντος Κλωναρίδης, ο Βροντής, ο Τσεβάς, ο Γκαρουφαλιάς, ο τέτοιος, αυτός που είπε στα Γιάννη είναι μωρέ, με τα μαλλιά. Νικόλτσης. Όχι, δεν μου έρχεται τώρα. Καλύτερο γκολ. Νικολιάς. Πολλούς παίκτες δηλαδή πέσανε, δηλαδή δεν ήμουν κι εγώ αποτυχημένος. Εγώ πέσανε 3 χρόνια που ήμουν και πολύ επιτυχημένος εγώ. Από τους άλλους κάτι άλλοι που φέρνουν από εκεί. Ναι, υποδοκιμή και δεν κάνουν τίποτα. Τίποτα. Μιλάμε για 0 προσφορά. 3 μήνες και φεύγουν. Υπήρχε και κάποιοι που κάθονται εκεί με αρκετά χρόνια. Τίποτα δεν κάνανε, φίλε. Τίποτα. Καλύτερο γκολ που έχετε βάλει στην καριέρα σας ποιο είναι? Σε οποιαδήποτε ομάδα? Είτε στην ΑΕΚ, είτε στον Εθνικό, είτε στον Άρη, είτε στον Ολυμπιακό, είτε οπουδήποτε άλλο. Το καλύτερο γκολ που έχει αξία είναι το γκολ με το Τωρίνο. Με το Ρήνο, κατά τη γνώμη σας? Αυτό ήταν το καλύτερο, κατά τη γνώμη σας? Για μένα όχι, αλλά το κόσμο θεωρώ το καλύτερο. Εντάξει, και εγώ αμφιταλαντεύομαι ανάμεσα σε αυτό και στο άλλο με τον Ολυμπιακό που περάσατε την μπάλα πάνω από το Μανολάκι. Ήταν και εκείνο γκολάρα, έτσι. Αλλά ήσασταν στον Ολυμπιακό τότε. Την περάσατε από πάνω. Εγώ θεωρώ το καλύτερο γκολ με το Ρήνο. Με την ΑΕΚ και Εθνικό στο Καρασκάκι. Ένα γκολ που απίστευτο, ούτε το λέω κόσμο. Με στον Εθνικό παίζατε τότε? Στην ΑΕΚ παίζατε? Που μία πάση σε αυτή την περιοχή και σταματώ την μπάλα στον αέρα με τα κουνάκι. Με τα κουνάκι, ναι. Και τότε πλασάρισε πέναντι γωνία. Ναι. Αυτό είναι γκολ γιατί είναι γκολ που δεν το περίμενε κανένας. Για μένα είναι γκολ υψηλής τεχνική και αντίληψη, ναι. Που ήδη οι παίκτες μου λένε ρε, το ήθελες ρε. Ναι. Το λέω, αφού το κάνει προπόνηση ρε. Εντάξει, ναι, όντως πραγματικά, αφού το κάνει. Και έναν άλλο γκολ που είχα με την Εθνικό πάλι στο Καρασκάκι, που έφυγε το Καψί, που ήταν καλός αμυντικός ο Καψί. Καψής, ναι, ο Μιχάλης. Και εγώ με πίσω και το τσιμπάω την μπάλα, οπότε φεύγω από εκεί και πετάω την μπάλα πέρα την γωνία. Ναι. Το θυμάμαι. Είναι γκολ, εντάξει. Στην Ελλάδα σας έφερε ο Καρέλας? Όχι. Πώς είχατε έρθει στην Ελλάδα τότε? Στην Ελλάδα, συμπτωματικά στην Ελλάδα. Ένας φίλος του Λίμα, που ήταν του Πανιωνίου. Του πατέρα μου, ήταν εδώ στην Ελλάδα, πήγε στην Ολλανδία και με είδε να παίξει ένα παιχνίδι από εκεί. Και τρελάθηκα και αφού με είδε πώς έπαιζε εγώ εκεί, ξέρω εγώ, πήρε τηλέφωνο εδώ το Λίμα και του λέει: έχω ένα παίκτη εδώ, δεν τα πάτε σπλάκα, λέει. Και πήρε ο Νονί με τον μάνατζερ του, το φίλο του που ήταν εδώ τότε και μίλησε με τον Πανιόνιος και με φέρνει στην Ελλάδα.
Ο Πανιός με Θεσσαλονίκη. Δεν με πήραν ποτέ όμως ο Πανιώνας και με πήρε ο Εθνικός. Είχα πάει και μια εποχή λίγο στα Γιάννηνα, μια εβδομάδα. Και εκεί δηλαδή δεν με πήραν. Ναι. Με πήρε ο Μουρκάκος, μόνος. Ο Μουρκάκος, ο πατέρας του δημοσιογράφου συγχωρεμένου, ναι, ξέρω ποιον λέτε. Αυτός με πήρε όμως που αποφασίσει να ήταν στο Εθνικό. Ωραία. Και έκανε ένα χρόνο εδώ, επί ένα μήνα έκανε προπόνηση εδώ στο Χαρναϊκός. Ναι. Και από εδώ μου ήρθε ένας δημοσιογράφος, Δημήτρης ο Κοτσαντάρας, να με δει σε ένα παιχνίδι. Ναι. Είπε στον Μουρκάκος, μου πήγε ο Μουρκάκος στο Εθνικό, έκανε μια προπόνηση και με πήρε. Αυτό ήταν η ιστορία μου. Ωραία, μια χαρά. Ήσασταν τότε... Αλλά δεν ήμουν όμως... Δεν ήμουν γνωστός, δεν είχα παίξει πραγματικά ακόμα. Όχι, είχατε παίξει σε κάποια τοπική ομάδα. Στη Φέινορντ, είχα παίξει β' ομάδα της Φέινορντ. Στη β' ομάδα της Φέινορντ. Ποιον είχατε, ο πρώτος προπονητής ποιος ήταν, το θυμάστε? Ο Αλμπέρτ Φαφιέ. Αυτός που πέρασε μετά στην ΑΕΚ. Αυτός, σοβαρά. Τι λέτε τώρα, Φαφιέ? Ναι, ο Φαφιέ. Για πείτε μας το Φαφιέ, καλός προπονητής. Όταν ο Φαφιέ ήρθε στην Ελλάδα, στην ΑΕΚ και με βλέπει στο Καρασκάκι, δεν το πίστευε. Σοβαρά. Με βλέπει και μου λέει, τι κάνεις εδώ εσύ? Του λέω, έχω κάνει συμβούλιο με το Εθνικό. Και ήταν το πρώτο παιχνίδι και τον βάζει και τον γκολ και χάνει η ΑΕΚ 1-0 το Εθνικό. Και βάζει εγώ τον γκολ. Ναι, αυτό θυμάμαι. Ο Φαφιέ καλός προπονητής. Καλός προπονητής. Τι διαφορά έχουν οι Ολλανδοί στο ποδόσφαιρο, δηλαδή γιατί το βλέπουν τόσο διαφορετικά από ότι εμείς? Είναι οι καταστάσεις? Όχι. Οι Ολλανδοί τότε ήταν πολύ πιο μπροστά στην προπονητική από τα άλλα κράτη. Είχε σχολή, η πρώτη σχολή προπονητική. Ο Άγιαξ, ξεκινάει ο Άγιαξ. Υπήρχε άλλα, αλλά ο Άγιαξ ήταν number one. Είχε ήδη φτιάξει ακαδημίες στην Αφρική ο Άγιαξ και ήταν πολύ μπροστά. Και οι Ολλανδοί προπονητές ήταν οι πρώτες προπονητές που είχαν πολλή δουλειά με μπάλα. Θα μπορούσατε να κάνετε καριέρα στην Ολλανδία γενικά και στο ευρωπαϊκό στερέωμα? Μετανιώσατε ποτέ, δηλαδή κοινώς που δεν ήρθατε στην Ελλάδα? Καταρχήν δεν μου δώσανε μέσα από τη Φέινορντ κάποια στιγμή και παιδί μου δίνανε ευκαιρία να πάω να παίξω πρώτη ομάδα. Δεν πήγαινε εγώ γιατί πήγαινε στο σχολείο, λέω δεν πάω. Και κάποια στιγμή μπορεί να νομίζω ότι δεν ενδιαφερόμουν και δεν μου είπαν πρέπει να φύγω. Πήγα στο Εξέλσιορ ένα εξάμηνο και από το Εξέλσιορ ήρθα στην Ελλάδα μετά. Θα μπορούσα να. Αφού έφυγε, ήρθα εδώ και δέθηκε εδώ στην Ελλάδα. Δεν μπορούσα να φύγω μετά. Ξεκίνησε και λίγο αργά, ξέρω από την αλήθεια. Αν ξεκίνησε πολύ πιο μικρό, έκανα 16 χρονών, 17 ξέρω εγώ, θα μπορούσα να κάνω μεγαλύτερη καριέρα ή θα μπορούσα να μάθω πολύ πολλά πράγματα. Μάλιστα. Αθλητικός απογόνος έχετε εδώ? Έχετε κάποιο παιδί, κάποιο γιο, κάποια κόρη που να ασχολείται με τον αθλητισμό? Ο γιος μου παίζει. Πού? Στην ακαδημία σας? Ένα παιδάκι έχετε? Όχι, καλά παιδιά, αλλά. Τα άλλα δεν ασχολούνται με το ποδόσφαιρο? Όχι, αλλά έχω άλλες 3 κόρες. Δεν έχουν σχέση με τον αθλητισμό καθόλου. Δηλαδή, ένας γιος και παίζει εδώ πέρα. Ναι. Πόσο είναι, 6-7 χρονών? Όχι, είναι 11 χρονών. 11 χρονών. Έχει εξέλιξη, μπορεί να παίξει ψηλά. Να πάει στο εξωτερικό, ας πούμε, να παίξει. Γίνεται? Όχι, εδώ στην Ελλάδα μπορεί να παίξει κάπου. Super League μπορεί να παίξει, Nike μπορεί να πάει. Εντάξει. Τον δυσκολεύω, είναι παμψηλός. Τι θέση τον έχετε, τι θέση παίζει? Παίζει εδώ στο τερφόρ με τον προπονητή. Ότι το μήλο κάτω από τη μιλιά θα παίζει. Ρώτα το προπονητή. Θα τον δούμε, θα τον ρωτήσω τώρα. Λοιπόν, θα το πάρουμε το πρωτάθλημα φέτος η ΑΕΚ, πείτε μου, τι πιστεύετε? Έκανε γκέλα ο Ολυμπιακός πάλι στην Καλιθέα. Όλοι κάνουν γκέλα φέτος. Ούτε ο ΠΑΟΚ είναι όπως πέρσι. Πέρσι ήταν καλύτερο ο ΠΑΟΚ. Δεν έχει την ομάδα. Έχασε κουλιεράκι γι' αυτό. Μπορεί και αυτό. Δεν βγήκε ο Λόβρεν, δεν βγήκε ο Μπακαγιώκο. Δεν παίζουν αυτοί καθόλου. Και τον άλλο το ψηλό που παίζει στο κέντρο. Πού έφυγε? Όχι, ο Μεϊτέ. Ο Μεϊτέ. Ναι, καλός. Και ο Τέτρης, απώλειας είναι. Εντάξει, πήρε τον Καμαρά βέβαια. Δεν ήταν το Μεϊτέ. Ο Ολυμπιακός χάνε, αλλά και η ΑΕΚ χάνε όμως κάποια στιγμή κάνει γκέλα. Το θέμα είναι ότι, για μένα προσωπικά, το πρωτάθλημα παίζει στα play-off. Εκεί είναι όλα τα λεφτά. Όποιος παίζει μεταξύ τους και κρίσει τα ντέρμπι, έχει πάρει το πρωτάθλημα. Εκεί είναι όλα τα λεφτά. Γιατί, αλλά το θέμα είναι να είσαι κοντά. Και πιστεύω ότι η ΑΕΚ είναι το πρώτο φαβορί γιατί είναι το καλύτερο ρόστερ από όλους. Από όλους. Και χωρίς μεταγραφές δηλαδή, δεν χρειάζεται άλλη μεταγραφή. Γιατί την Ελλάδα η ΑΕΚ είναι πλήρες αυτή τη στιγμή με μεταγραφές. Ακούω για το Ταλιαφίκο και τέτοια. Και για τον Παρέδες άκουσα εγώ. Τέλος πάντων. Πάνε καλοδεχούμενες είναι. Ο πρόεδρος έχει ορέξει να. Θέλει να φανεί ο πρόεδρος, θέλει να δείξει. Είναι όλα. Καλά κάνει.
Εντάξει, καλό είναι να φέρνει καλούς παίκτες. Αλλά να παίζουν κιόλας. Να παίζουν όλοι. Με τον κόσμο της ΑΕΚ η σχέση σας είναι καλή. Με τους οργανωμένους, με Χατζηχρήστο, με Original. Με αγαπάνε όλοι. Ο κόσμος είναι πάντα τρελαμένος. Διατηρείτε επαφές, δηλαδή πηγαίνετε στη Φιλαδέλφια, σας σταματάνε στο που έκανε το στο μπάσκετ το Χατζηχρήστο. Ναι, και με τον Οκόνσκι που τιμήσαν, εντάξει. Όχι. Με εκτιμάνε ο κόσμος και πάω και με πολύ γκάρντε ο κόσμος. Πήγε στον Σινάικ, πάω σε ένα αγώνα, όταν έκανε μια γιορτή εκεί μέσα. Η γιορτή μας μου ζητήσαν, ο Τουατζής με πήρε τηλεφώνο και πήγε να δώσουμε κάποιο αυτογράφο. Στην Κυψέλη. Όχι, εδώ στο γήπεδο, στο Αγία Σοφιά. Και δεν μπορούσα να φύγω από εκεί. Με τα αυτόγραφα. Δεν μπορούσα να φύγω ποτέ. Οι παλιοί σας έχουν, οι καινούργοι σας έχουν μάθει. Οι πιτσιρικάδες, οι καινούργοι, 7 χρόνια. Εντάξει, οι αγκτζίδες λέω, εκεί στην Αγία Σοφιά. Σας γνωρίζουν ότι σας έχουν δει στο YouTube ότι έχετε παίξει στην ΑΕΚ παλιά. Γιατί δεν είχαν γεννηθεί αυτοί τότε. Παιδάκια στον δρόμο με σταματάνε. Παιδάκια σταματάνε. Δηλαδή και με πολιτικά σας γνωρίζουν, έτσι. Δεν βάζετε φόρμα της ΑΕΚ να σας γνωρίζουν και με πολιτικά. Σας γνωρίζουν. Αφού γνωρίζετε παιδάκια, λέω, δεν ξέρετε. Ναι, γι' αυτό. Ο πατέρας είναι, ναι. Αλλά μου λέει, κάποιοι μου λένε, σε έχω δει στο YouTube κύριε και στο διάδρομο μου δεν δείχνει μπαμπάς. Δεν έχετε αλλάξει και πολύ. Η οπτικά δεν έχετε αλλάξει από τότε. Εντάξει, καλό είναι αυτό. Καλό είναι αυτό γιατί αφού φαίνεται ότι κάτι καλό έκανε στο ελληνικό ποδόσφαιρο. Έχω αφήσει το στίγμα μου δηλαδή σε αυτό το ελληνικό ποδόσφαιρο και έπρεπε να το εκτιμήσω και περισσότερο. Λοιπόν, καλύτερος προπονητής ο Ζαμπούνας. Καλύτερος πρόεδρος ποιος ήταν κάτι γνώμη σας? Το προπονητής είναι εθνικό, είπα. Ο Ζαμπούνα. Εντάξει, γενικά ο Μπάγεβιτς. Ωραία, εντάξει, ο Μπάγεβιτς. Καλύτερος προπονητής ο Ντούσκο. Καλύτερος πρόεδρος ποιος ήταν για σας? Από όλους που έχετε δει. Έχετε περάσει από Κόκαλη, από Μελισσανίδη. Δεν πέρασα από Μελισσανίδη, δεν καταφέρει να περάσει το Μελισσανίδης. Θεωρώ ότι αν είχε το Μελισσανίδη τότε που έχουμε, τα είχα πάρει περισσότερα πρωταθλήματα. Περισσότερα πρωταθλήματα. Για μένα, κοίτα, καλός πρόεδρος, τι να σου πω. Έχετε περάσει από Καρέλα, έχετε περάσει από Κοντομινά. Ο Μουρκάκος δεν το ξέρω. Εντάξει, ο Καρέλας όμως χρηματοδοτούσε τότε την ομάδα. Δεν ξέρω, από πίσω ο Καρέλας. Εντάξει, αλλά αυτός όμως ήταν από πίσω. Εμένα συνάγει με πήρε ο Γιδόπουλος, να σου πω την αλήθεια. Για Γιδόπουλο τι άποψη έχετε? Πολύ καλός, πολύ εξυπνός, αλλά δεν έχει τα λεφτά, πιστεύω την οικονομικό για να μπορεί να... Ο Γιδόπουλος είπε ένα κορυφαίο τώρα. Πολύ καλός, πολύ εξυπνός. Αλλά εγώ πιστεύω ότι χωρίς να στοχωρήσει τους άλλους, πιστεύω ότι ο καλύτερος πρόεδρος είναι ο Μελισσανίδης. Έδειξε ότι ο καλύτερος. Τι τους έκανε, το γήπεδο φτιάξε. Στο παρασκήνιο ήταν στην αρχή. Δυνατός, δεν το πούνε φίλε κανένας. Είναι πολύ εξυπνός σε αυτά τα θέματα. Αναδείχνει ο καλύτερος πρόεδρος. Στην ιστορία δηλαδή. Αυτό η ιστορία το λέει μόνος του. Ξέρω εγώ, δεν μπορώ να πω ψέματα σε αυτό. Παρόλο που δεν είχατε Μελισσανίδης πρόεδρο. Εγώ τα ήθελα το είχα, αλλά δεν έτυχε γιατί έφυγε τότε. Μετά όταν ήρθε ο Τροχανάς, ο συγχωρημένος. Ναι, με τον Τροχανά τα πήγαινατε καλά εσείς ή όχι? Εσείς προσωπικά? Ναι. Οικονομικής φύσεως θέματα δεν είχατε, γιατί ξέρω ότι πλήρωνε ο Τροχανάς. Άρα το πρόβλημα ήταν με τον Μπάγεβιτς, όχι μόνο ο Τροχανάς, δεν είχε με άλλον δηλαδή. Το ξέρω, ήθελα να το. Ακριβώς. Ωραία, οπότε είμαστε μια χαρά. Δεν ξέρω αν θέλετε εσείς να συμπληρώσετε κάτι άλλο. Εγώ τα ρώτησα όλα, δεν άφησα κάτι να πέσει κάτω. Έχω ρωτήσει τα πάντα. Μέχρι και από τη Φέγγενορντ έχουμε ξεκινήσει και έχουμε φτάσει τώρα στον Καρέλα. Που ήταν από πίσω. Ο Καρέλας χρηματοδοτούσε, τα ξέρω και από τους Κατσικογιανναίους. Άλλο ήταν ο Μουρκάκος μπροστά, αλλά αυτός. Αυτά είναι μόνο αυτό. Δεν ξέρω τίποτα. Δεν ξέρω μιλάω ελληνικά, δεν ξέρω τίποτα. Μάθατε γρήγορα ελληνικά? Στα πόσα χρόνια μάθατε? Στα 2, στα 3? Στο δεύτερο χρόνο άρχισα να μιλάω καλά. Εκεί που ήσασταν στην πατρίδα σας, ποια γλώσσα μιλάγατε? Πορτογαλέζικα. Μιλάγατε τα πορτογαλικά, έτσι? Πορτογαλικά. Α, ωραία, εντάξει. Γιατί από την απικία της Πορτογαλίας. Ναι, εντάξει, κατά την εντύπωση ότι εκεί μιλούσαν Ολλανδικά σε αυτή την απικία, γι' αυτό. Πορτογαλικά μιλούσαν. Όχι, ήμασταν απικία της Πορτογαλίας. Και στο σχολείο μαθαίνουμε Πορτογαλικά. Διαβάζω Πορτογαλικά. Μάλιστα, ωραία. Και στον δρόμο μιλάς κρυόν. Αυτό είναι η ιστορία. Λοιπόν, σας χαιρετώ. Να φανώ και εγώ στην κάμερα. Εδώ είμαστε με τον κύριο Ντανιέλ Μπατίστα. Να είστε πάντα καλά. Θέλετε να πείτε κάτι άλλο? Έχουμε μιλήσει 1,5 ώρα μέχρι τώρα. Άλλο τίποτα. Τι να πούμε, να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά.